Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Θα ασχοληθούμε σήμερα με την παθολογική ανατομική του όρχεως. Θα κάνουμε στην αρχή μια θεωρητική παράδοση και μετά θα έχουμε το σχολιασμό συγκεκριμένων περιστατικών που θα μπορούμε να τα συζητούμε μαζί βάσει των εικόνων και θα προσπαθήσουμε να έχουμε και μία αξιολόγηση των κλινικών πληροφοριών των παθολογοανατομικών. Έχω μαζί μου σήμερα τη χαρά να έχω την συνάδελφο, την ογκολόγο, την κυρία Δανάη Δαλιάνη, η οποία εργάζεται στην Ευρωκλινική και έχει μια ιδιαίτερη ενασχόληση με τους ασθενείς αυτούς, με νεοπλάσματα από γεννητικά κύτταρα του όρχεως. Οπότε είναι πάρα πολύ καλό γιατί θα μας δώσει μερικά στοιχεία για την κλινική αξιοποίηση των παθολογοανατομικών πληροφοριών, που είναι και αυτό το πράγμα που έχετε καταλάβει ότι προσπαθούμε να τονίσουμε στα μαθήματά μας, ότι δηλαδή εμείς έχουμε την παθολογοανατομική εξέταση, πάντα όμως πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας πώς βοηθούμε τον άρρωστο. Και τον άρρωστο τον βοηθά ο κλινικός ιατρός με τις επιλογές που κάνει, τις θεραπευτικές, αφού βέβαια έχει αξιολογήσει τις δικές μας πληροφορίες. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λοιπόν τώρα την παρουσίασή μας. Λοιπόν, εδώ παιδιά βλέπετε τον όρχη, είναι ένα κρεμάμενο όργανο. Εδώ είναι ο σπερματικός τόνος, που έχει μέσα τον σπερματικό πόρο. Και εδώ πέρα έχουμε την επιδιδυμίδα και βλέπουμε τον όρχη εκ των έξω. Αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα να ασπρίζει είναι ο ινώδης χιτώνας του όρχεως, ενώ αυτό που βλέπουμε να είναι σαν μεμβράνη εδώ, επί της εξωτερικής επιφανείας, είναι ο ίδιος ερυθροειδής χιτώνας, ο οποίος έχει εδώ συνεξαιρεθεί, και αυτό είναι πολύ σημαντικό όταν μελετάμε έναν όγκο να δούμε ακριβώς αν διηθεί αυτές εδώ τις δομές. Βέβαια, ο ίδιος ερυθροειδής σιγά σιγά επάνω θα γίνει κοινός ερυθροειδής που θα ακολουθήσει μετά το πέρας εδώ πέρα του οργάνου προς το σπερματικό τόνο. Λοιπόν, βλέπουμε πάλι εδώ πέρα τα δύο πέταλα, προσέξτε εδώ, τον ινώδη χιτώνα, το περισπλάχνιο πέταλο του ιδίως ερυθροειδούς και εδώ το περίτονο πέταλο του ίδιου χιτώνα. Αυτές λοιπόν είναι όλες οι δομές εδώ που φαίνονται όταν ο ασθενής υποβάλλεται στην επέμβαση της ορχεκτομής. Δηλαδή, για κάποιο τρόπο διαπιστώνεται μία διόγκωση του όρχεως, η οποία έχει κάποια απεικονιστικά ευρήματα ότι πρόκειται για νεοπλασία και αποφασίζεται η ορχεκτομή. Το θέμα τώρα που πρέπει να συζητήσει κανένας είναι οι περιορισμοί που έχει η ταχεία βιοψία στο συγκεκριμένο όργανο. Εμείς δεχόμαστε να κάνουμε ταχείες βιοψίες, αλλά πάντοτε δεν είναι εύκολο να αποφανθούμε για την καλοήθεια ή την κακοήθεια του όγκου. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να είμαστε κάπως επιφυλακτικοί σε αυτά που λέμε στις ταχείες βιοψίες. Ας εξοικειωθούμε λιγάκι εδώ με την ανατομία, την μικροανατομία του οργάνου. Εδώ βλέπετε τα ορχικά σωληνάρια, το αλήριο δίκτυο, το οποίο πηγαίνει προς την πύλη του όρχεως, όπου ξεκινάει φυσικά η επιδιδυμίδα και μετά συνεχίζουμε στον σπερματικό πόρο. Αυτή λοιπόν είναι η εικόνα του όρχεως σε διατομή. Τα σωληνάρια της επιδιδυμίδας και εδώ αντίστοιχες δομές του αληρίου δικτύου του όρχεως. Ένα απλό εδώ πέρα, μια απλή επένδυση και φυσικά το συνδετικό υπόστρωμα. Πάμε τώρα να δούμε τα φυσιολογικά ορχικά σωληνάρια. Καμιά φορά όταν ο όρχης δεν είναι βιοψία όρχεος να εκτιμήσουμε τη σπερματογένεση, οπότε μπαίνει σε ένα ειδικό μονιμοποιητικό υλικό που λέγεται μποέν. Όταν γίνεται η μονιμοποίηση κανονικά, όπως τα περισσότερα, όλα σχεδόν τα παθολογοανατομικά παρασκευάσματα σε φορμόλι, καμιά φορά βλέπετε ότι δεν έχουμε καλή εδώ οριοθέτηση των γεννητικών κυττάρων και είναι αρκετά από αυτά εσχαροποιημένα,
Παρ' όλα αυτά μπορούμε να δούμε από τη βασική μεμβράνη του σωληναρίου, βλέπετε εδώ, τη βασική μεμβράνη του σωληναρίου, κάποια κύτταρα τα οποία είναι κείμενα εγγύς της βασικής μεμβράνης, τα οποία είναι τα σπερματογόνια, και κάποια άλλα καθώς έτσι μεγαλώνουν τα επίπεδα, είναι τα σπερματοκύτταρα, και κάποια άλλα μικρά κύτταρα, όπως είναι αυτά που σας δείχνω τώρα, είναι οι σπερματίδες, οι οποίες διακρίνονται σε στρογγυλές, άωρες σπερματίδες και σε επιμήκεις κάπως σπερματίδες. Να, δείτε εδώ, επιμήκεις σπερματίδες, που ουσιαστικά αυτές είναι οι ώριμες σπερματίδες που δίνουν τα σπερματοζωάρια. Για να αξιολογήσουμε λοιπόν τη σπερματογένεση ότι είναι επαρκής, πρέπει να είμαστε σε θέση, αν δεν βλέπουμε σπερματοζωάρια, να μπορούμε να διακρίνουμε αυτές εδώ τις ώριμες σπερματίδες, τις επιμήκεις. Άρα λοιπόν, όταν θέλουμε να διερευνήσουμε μια υπογονιμότητα, υπάρχουν ορισμένες ενδείξεις που ο ενδοκρινολόγος σε συνεργασία με τον ουρολόγο θα ζητήσει να γίνει ορχική βιοψία. Η ορχική βιοψία θα την δούμε εμείς στο μικροσκόπιο, θα μετρήσουμε πόσα είναι τα περικλειόμενα σε αυτήν ορχικά σωληνάρια και μετά θα δούμε αν υπάρχουν στοιχεία ορίμανσης του σπερματικού επιθυλίου. Είναι αδόκιμος ο όρος επιθύλιο για τα γεννητικά κύτταρα, γιατί εμβριογενετικώς δεν προέρχονται από άλλα βλαστικά δέρματα που δίνουν τις επιθυλιακές δομές στο στιβαδοποιούμενο επιθύλιο, όπως είναι το εκτόδερμα. Όχι, είναι άλλης προελεύσεως, μεσοδερμικής. Αλλά παρόλα αυτά, επειδή υπάρχει μια στιβάδωση, έχει επικρατήσει ο όρος επιθύλιο. Λοιπόν, τι βλέπουμε εδώ? Εδώ βλέπουμε ότι μετά τις βασικές μεμβράνες των ορχικών σωληναρίων υπάρχουν κάποια σπερματογόνια, όπως είναι εδώ, κάποια σπερματοκύτταρα, όπως είναι αυτά, κάποια κύτταρα σέρτολη, που είναι αυτά εδώ, τα οποία στηρίζουν ουσιαστικά τις στιβάδες των οριμαζόντων γεννητικών κυττάρων, αλλά δεν μπορούμε να βρούμε αυτές τις σπερματίδες της επιμήκης. Οπότε σε αυτή την περίπτωση μιλάμε ότι έχει γίνει μια σπερματογενετική στάση, η οποία διάγνωση χαρακτηρίζει τις εκθέσεις μας όταν είναι διάχυτη, όταν δηλαδή αφορά σε όλα τα περικλειόμενα σωληνάρια. Αυτή λοιπόν είναι η αναστολή της ορίμανσης. Να, εδώ. Βλέπετε μεικτό πρότυπο. Βλέπετε τις βασικές μεμβράνες κάπως παχυσμένες. Αυτό εδώ το σωληνάριο έχει τα σπερματογόνια και κάποια σπερματοκύτταρα. Να τα σπερματοκύτταρα εδώ. Αλλά δεν βλέπουμε οριμότερες μορφές. Αντίθετα, το διπλανό, βλέπετε ότι εκτός από τα κύτταρα που είπαμε προηγουμένως, έχει και κάποιες ώριμες μορφές. Έτσι. Άρα είναι ένα πρότυπο μεικτό. Πάντως, άπαξ και εμείς διακρίνουμε επιμήκεις σπερματίδες, θεωρούμε ότι αυτό το πρότυπο έχει ορίμανση το σπερματικό επιθύλιο, άρα δεν το λέμε αναστολή της ορίμανσης, γιατί αυτό εδώ το πρότυπο που είναι η στάση, η σπερματογενετική στάση, δεν είναι διάχυτο, έχει και άλλα ορχικά σωληνάρια που οριμάζουν τα γεννητικά κύτταρα, οπότε μιλάμε για υποσπερματογένεση. Δηλαδή, ουσιαστικά είναι μια μειωμένη σπερματογένεση. Όλα αυτά φυσικά συνδυάζονται στο ιστορικό, έτσι ώστε, από τη μια έχει στο ιστορικό, αν υπάρχουν καριοτυπικές ανομαλίες, ενδοκρινικές, μεταβολές στις ορμόνες που ρυθμίζουν την ορίμανση του σπερματικού επιθυλίου, και από την άλλη φυσικά θες να δεις τα ευρήματα στο σπερμοδιάγραμμα. Η ένδειξη για την ορχική βιοψία είναι η μη αποφρακτική, μη γνωστά αποφρακτική, για να ακριβολογώ, αζωοσπερμία. Είναι εκείνες οι περιπτώσεις που θέλουμε να δούμε τα ορχικά σωληνάρια αν έχουν ώριμες μορφές. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε ένα άλλο πρότυπο, το οποίο πια ουσιαστικά είναι μια απλασία των γεννητικών κυττάρων, και το μόνο που βλέπουμε είναι κύτταρα σέρτολη, με αυτό το πυρηνιάκι που βλέπετε να έχουν αρκετά από αυτά, έτσι, με όλες αυτές εδώ έτσι σαν αποφιάδες που είναι, τα οποία δίνουν έτσι μια εικόνα σαν να κυματίζουν. Έτσι. Αυτό λοιπόν είναι ένα άλλο πρότυπο που μπορεί να απαντά σε μια ορχική βιοψία,
όλα μας τα σωληνάρια να απικίζονται από τέτοια κύτταρα, οπότε μιλάμε πια για κύτταρα Σέρτολη. Ένα άλλο πρότυπο είναι αυτό εδώ, όπου πλέον είναι ιαλοειδοποιημένα τα περικλειόμενα ορχικά σωληνάρια. Προϊούσες της ηλικίας ένας βαθμός ιαλοειδοποίησης είναι αναμενόμενος, αλλά σε καμία περίπτωση δεν πρέπει αυτά εδώ τα σωληνάρια που σας δείχνω, τα ιαλοειδοποιημένα, να κυριαρχούν. Αυτό είναι πάντοτε παθολογικό, ανεξάρτητα από την ηλικία. Φεύγουμε τώρα λίγο από τις διαταραχές της σπερματογένεσης για να δούμε ένα άλλο οξύ χειρουργικό πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι χειρουργοί το όρχεος, οι ουρολόγοι δηλαδή, που είναι αυτό εδώ το εγχειρητικό παρασκεύασμα και νομίζω είναι πάρα πολύ εύκολο από την μακροσκοπική εκτίμησή του να καταλάβετε τη βλάβη. Τι λέτε να συμβαίνει εδώ, τι λέτε να υπάρχει, τι σκέφτεστε όταν βλέπετε αυτή την εικόνα σε ένα εγχειρητικό παρασκεύασμα ορχεκτομής, τι λέτε. Για γράψτε εκεί καμιά απάντηση, να έχουμε και λιγάκι έτσι κάποια επικοινωνία, να μην πηγαίνει μονότερμα. Τι λέτε παιδιά, τι γράψατε? Α, ωραία. Βέβαια, είναι η ισχαιμία λοιπόν. Μάλιστα, θα ήθελα όμως να δείτε αυτό το έμφρακτο, έτσι, και να μου πείτε από το χρώμα που έχει, τι νομίζετε, ποιο αγκείο νομίζετε ότι έχει αποφραχθεί. Για δείτε έτσι αυτό το έμφρακτο, τι έμφρακτο είναι. Είναι έμφρακτο σαν και αυτά που βλέπουμε στο νεφρό ή στο μυοκάρδιο. Τι είναι αυτό το έμφρακτο με αυτήν την όψη που έχει. Τι λέτε. Τι λέτε. Βεβαίως αιμορραγικό. Άρα τι εννοείται ότι κυρίως οφείλεται η απόφραξη. Πολύ ωραία. Τι λέτε. Τι έχει αποφραχθεί. Μπράβο. Έχει αποφραχθεί η φλέβα. Μάλιστα, η σπερματική φλέβα, γιατί ο όρχης είναι ένα κρεμάμενο όργανο. Αν λοιπόν συστραφεί γύρω από τον σπερματικό τόνο που έχει και τα αντίστοιχα αγκεία, κλείνει, στραγγαλίζεται εκεί η φλέβα και δημιουργεί την εικόνα αυτή, η οποία φυσικά από ένα σημείο και πέρα δεν είναι αναστρέψιμη, αλλά εάν μπορέσει εγκαίρως να διαγνωστεί, η συστροφή του όρχεως θέλει επίγον χειρουργείο για να μπορέσει ο όρχης να αποκαταστήσει την αιμάτωσή του και να διασωθεί. Στην προκείμενη φυσικά περίπτωση δεν συνέβη αυτό, εξού και το αιμορραγικό έμφρακτο που βλέπετε. Η συστροφή λοιπόν του όρχεως είναι ένας οξύς πόνος στην περιοχή του οσχαίου που επιβάλλει ταχύτατη αντιμετώπιση του πάσχοντος από τον χειρουργό, από τον ουρολόγο. Άλλη κατάσταση. Η κοκκιωματώδης ορχίτης. Μία έτσι περίπου έτσι άγνωστης θα έλεγε κανείς αιτιολογίας νόσος που γεμίζει κοκκιώματα. Εδώ μέσα στα κοκκιώματα μπορείτε να σκεφτείτε τι κύτταρα είναι αυτά εδώ που φαίνονται έτσι κάπως ιδιαίτερα. Τι κύτταρα μπορεί να είναι αυτά μέσα στα κοκκιώματα, αυτά που σας δείχνω. Για γράψτε. Βεβαίως γιγαντοκύτταρα. Οπότε όταν βλέπουμε μία κοκκιωματώδη ορχίτιδα ιστολογικά, αφενός μεν πρέπει να αποκλείσουμε ειδική φλεγμονή, δηλαδή φυματίωση ας πούμε, πριν όμως αποδώσουμε την εικόνα της κοκκιωματώδους φλεγμονής σε ορχίτιδα, πρέπει να καταλάβουμε, να σιγουρευτούμε ότι δεν υπάρχουν κύτταρα ενός όγκου του όρχεως ανάμεσα στα στοιχεία εδώ πέρα των κοκκιωμάτων, ότι δηλαδή δεν υπάρχουν κύτταρα σεμινοματώδη. Γιατί όπως θα δούμε παρακάτω, τα κύτταρα του σεμινόματος μπορεί να βρίσκονται μεμονωμένα μέσα σε μια κοκκιωματώδη αντίδραση, η οποία αντίδραση όταν είναι εξεσημασμένη τα κρύβει. Και έτσι θα κάνουμε λάθος και θα μας ξεφύγει η διάγνωση ενός σεμινόματος και θα το πούμε ότι είναι αυτή η μη νεοπλασματική οντότης, η ιδιοπαθής, αγνώστου αιτιολογίας δηλαδή, κοκκιωματώδης ορχίτιδα. Θέλει λοιπόν προσοχή όταν βάλουμε τέτοια διάγνωση. Να είμαστε σίγουροι ότι πρόκειται για φλεγμονή
και όχι για ένα νεόπλασμα με εξεσημασμένη κοκκιωματώδη αντίδραση, όπως καμιά φορά κάνει το σεμίνομα. Προχωρώ τώρα στους όγκους του όρχεως, με το μεγαλύτερο φυσικά μέρος της παράδοσης αυτής, στους όγκους γεννητικών κυτάρων. Εδώ τι βλέπουμε. Βλέπουμε, ανάλογα με το πόσο αρχαίγωνο είναι το κύτταρο, βλέπετε εδώ το γονοκύτταρο, το σπερματογόνιο, το σπερματοκύτταρο, μετά εδώ πέρα βλέπετε τα δευτερογενή σπερματοκύτταρα και από ένα αρχαίγωνο κύτταρο προκύπτουν τελικά 4 σπερματίδες και 4 σπερματοζωάρια. Είναι λοιπόν οι φάσεις των μειωτικών διαιρέσεων. Βλέπετε από ένα σημείο και πέρα διπλασιάζεται ο αριθμός, αλλά τα κύτταρα τέτραπλασιάζονται, γι' αυτό και οι γαμέτες έχουν απλοειδικό αριθμό χρωμοσωμάτων. Και βλέπετε εδώ πέρα κάποια γονίδια, όπως είναι το OCT3-4, η PLAP, το γονίδιο της πλακοντιακής αλκαλικής φωσφατάσης, το KIT, τα οποία από ένα σημείο και πέρα πάβουν να εκφράζονται. Αντίστοιχη λοιπόν σημασία έχει όταν βλέπουμε τους όγκους που προέρχονται από τα γεννητικά κύτταρα, να ξέρουμε κάποια βασικά γονίδια που αναμένονται να εκφράζονται ανάλογα με το στάδιο που βρισκόμαστε. Ποια στάδια έχουμε δηλαδή? Το ένα είναι το στάδιο της in situ νεοπλασίας των γεννητικών κυττάρων. Αμέσως μετά έχουμε το στάδιο του σεμινώματος ή μέσω σεμινώματος ή και απευθείας από την in situ νεοπλασία ανάπτυξη εμβρυϊκού καρκινώματος και ύστερα μετάπτωση σε χώριο καρκίνωμα, όγκο λεκυθικού ασκού ή το τεράτωμα, το οποίο βλέπετε ότι προέρχεται από την in situ νεοπλασία, άρα έχει κακόηθες δυναμικό και αυτό στον άντρα, έτσι, στον όρχη. Αυτά λοιπόν, αυτή η μετάπτωση των διαφόρων μορφών κακοήθων νεοπλασμάτων των γεννητικών κυττάρων του όρχεως από τη μία μορφή σε άλλες, η δυνατότητα μετάπτωσης αυτή είναι εκείνη που μας επιβάλλει να κάνουμε πολύ προσεκτική και εκτεταμένη ιστοληψία στο παρασκεύασμα της ορκεκτομής, έτσι ώστε να ξεχωρίσουμε έναν όγκο αν είναι αμυγής, σκέτος δηλαδή, ή αν συνδυάζεται με κάποιο άλλο συστατικό. Εφόσον τεκμηριώσουμε το άλλο συστατικό, είμαστε υποχρεωμένοι να το ποσοτικοποιήσουμε στην ιστολογική μας έκθεση, έτσι ώστε ο κλινικός ιατρός που θα πάρει την έκθεση, ο ουρολόγος και σε δεύτερο χρόνο ο ογκολόγος, να ξέρει εάν ένας όγκος είναι αμυγής, που αυτή είναι η περίπτωση ενός αμυγού σεμινώματος κατά πάσα πιθανότητα στον ενήλικα, γιατί στον ενήλικα εκτός από τα σεμινώματα που μπορεί να είναι αμυγοί, υπάρχουν συνήθως μεικτοί όγκοι γεννητικών κυττάρων. Άρα, όταν έχω σε έναν ενήλικα διάγνωση αμυγούς εμβρυϊκού καρκινώματος, είμαι λίγο κουμπωμένος. Μπορεί να μην είναι. Εγώ έκανα ό,τι μπορούσα στο παρασκεύασμα της ορχεκτομής. Έψαξα πάρα πολλές θέσεις, ανά 1/100, πήρα το ΜΕΣ, βρήκα στοιχεία όγκου γεννητικών κυττάρων, αλλά δίνω μια διάγνωση αμυγούς όγκου γενετικών κυττάρων. Αν είναι σεμίνομα, πάει καλά. Στον ενήλικα ένα σεμίνομα μπορεί να είναι αμυγές. Αλλά αν είναι μη σεμινοματώδης όγκος, πρέπει να είμαι λίγο επιφυλακτικός. Ότι μπορεί να υπάρχει και ένας άλλος όγκος που παρότι εγώ πήρα πολλές τομές και εξέτασα πολλές θέσεις, μου έχει ξεφύγει. Πάντα πρέπει να το έχει κανείς στο μυαλό του αυτό, όταν έχει να κάνει για όγκους γεννητικών κυττάρων στον ενήλικα. Εδώ βλέπουμε τις οδούς της γωνιαδιακής απορρίθμισης στους όγκους των γεννητικών κυττάρων. Είναι γενικές οδοί που βλέπετε και στην καρκινογένεση σε άλλα όργανα, όπως είναι το ογκογονίδιο RAS. Βλέπετε εδώ το P53 και η δράση σε αυτό μέσω του MDM2, αποπτωτικοί δείκτες όπως είναι το BAX, το γονίδιο, και όλα αυτά τι έχουν να κάνουν. Αυτές εδώ οι εικονιζόμενες οδοί έχουν να κάνουν είτε με τον πολλαπλασιασμό των κυττάρων, των νεοπλασματικών, των γεννητικών κυττάρων, είτε με τη μετανάστευσή τους, είτε με την επιβίωσή τους. Και αυτό ακριβώς εδώ, το στοιχείο της επιβίωσης,
είναι εκείνο ακριβώς που αν μπορούμε σε μοριακό επίπεδο να το σταθμίσουμε, είναι μια ενδιαφέρουσα πληροφορία, γιατί έχει να κάνει πολλές φορές με την ανταπόκριση πιθανών ή πολυματικών τέτοιων κυττάρων σε χημειοθεραπευτικούς χειρισμούς. Δηλαδή, με άλλα λόγια, κατά πόσον τα κύτταρα αυτά μπορούν και επιβιώνουν, με την έννοια ότι δεν έχουν ιδιαίτερο αποπτωτικό δυναμικό. Αυτά λοιπόν είναι κάποιες πληροφορίες οι οποίες πέραν της μορφολογίας πολλές φορές αξίζει να διερευνώνται προβλεπτικά. Τι σημαίνει προβλεπτικά? Προβλεπτικά σημαίνει για τον έλεγχο της ανταπόκρισης του ασθενούς σε έναν μετεγχειρητικό θεραπευτικό χειρισμό. Είτε ακτινοθεραπεία, είτε χημειοθεραπεία, όπερ και συνηθέστερη στους όγκους αυτούς. Λοιπόν, η μεγάλη πλειονότητα των όγκων αυτών φέρει και ένα χαρακτηριστικό ισοχρωμόσωμα. Το τονίζουμε στους ενήλικες. Τι είναι αυτό το ισοχρωμόσωμα 12, στο 12P, τι είναι? Είναι ένα πλεόνασμα γενετικού υλικού στο βραχύ σκέλος του χρωμοσώματος 12, γιατί γίνεται μια λανθασμένη διαίρεση στα κεντρομερή όταν γίνεται η μυτωτική ανάφαση και έχει προηγηθεί τετραπλοειδία. Είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό γνώρισμα που πλήστοι όγκοι γεννητικών κυττάρων ενηλίκων το παρουσιάζουν. Τώρα, σε επίπεδο μοριακό, τι είναι οι πρωτογενείς γονιδιακές μεταλλάξεις, οι αλλοιώσεις? Τι είναι αυτές? Είναι πώς ξεκινάει η καρκινογένεση. Παλιότερα θεωρείται ότι το κύτταρο στόχος ήταν ένα σπερματοκύτταρο, σε αυτό το στάδιο ζυγοτενίας, παχυτενίας, κατά την πρώτη μυωτική διαίρεση. Θεωρείται όμως ότι η in situ νεοπλασία, δηλαδή τα κακοήθη γεννητικά κύτταρα που είναι ακόμα μέσα στα ορχικά σωληνάρια και δεν έχουν σπάσει τις βασικές τους μεμβράνες, είναι κύτταρα που προέρχονται από αρχαίγωνα γεννητικά κύτταρα, γονοκύτταρα όπως λέγατε, που δεν κατάφεραν να διαφοροποιηθούν και να μπουν στη διαδικασία του σπερματογονίου, σπερματοκυττάρου κτλ. Και τι συνεκφράζεται σε αυτά τα αρχαίγωνα γεννητικά κύτταρα? Ένας αντιαποπτωτικός παράγων, που είναι το OCT3-4, μία ευοδετική του πολλαπλασιασμού πρωτεΐνη, αυτή εδώ, TSPY, και ο συνδέτης KIT, που διέπει την μετάπτωση κάποιων γονοκύτταρων που έχει καθυστερήσει η ορίμανσή τους σε in situ τελικά αλλοίωση. Άρα θεωρείται ότι το κύτταρο στόχος στη διαδικασία της καρκινογένεσης είναι αυτό εδώ το αποτυχημένο να διαφοροποιηθεί αρχαίγωνο γεννητικό κύτταρο. Αυτά σε ό,τι αφορά την αρχή. Πώς ξεκινάει η αλλοίωση. Μετά έχουμε τις δευτερογενείς γονιδιακές αλλοιώσεις που έχουν να κάνουν με τη διήθηση. Δηλαδή με το σπάσιμο της βασικής μεμβράνης του σωληναρίου και την επέκταση, την εξωσωληναριακή των κακοήθων γεννητικών κυττάρων, που αρχίζει δηλαδή ο γνήσιος διηθητικός φαινότυπος. Οι τριτογενείς γονιδιακές αλλοιώσεις έχουν να κάνουν με αυτό που είπαμε, διαφοροποίηση και μετάπτωση της μιας μορφής όγκου γεννητικών κυττάρων σε μια άλλη μορφή, πάρα πολύ σύνηθες φαινόμενο, εξού και πολύ συχνά προκύπτουν μικτές μορφές τέτοιων όγκων και φυσικά για να χορηγηθεί μετάσταση με κύρια αιστεία μεταστατικής νόσου τους όπισθοπεριτοναϊκούς λεμφαδένες και τέλος υπάρχουν τέταρτογενείς γονιδιακές αλλοιώσεις που έχουν να κάνουν με το πώς ανταποκρίνεται ή ευτυχώς σχετικά σπάνια δεν ανταποκρίνεται ένας τέτοιος ασθενής σε μετεγχειρητική αγωγή και φυσικά αυτό καθορίζει σε μεγάλο βαθμό και την επιβίωσή του. Όταν έχουμε αντίσταση στην πλατίνα, πιθανολογείται ότι καταστέλλεται αυτό εδώ το γονίδιο, το OCT3-4, δεν μπορεί να φύγουν αποπτωτικοί παράγοντες που θα οδηγήσουν τα κύτταρα σε καταστροφή, αλλάζουν τα επίπεδα σε συγκεκριμένα microRNAs, αυξάνουν τα επίπεδα MDM2 και γίνεται μία αδρανοποίηση ενός αναστολέως του κυτταρικού
κύκλου που είναι το WAF, το P21, μέσω φωσφοριλίωσης. Ή τέλος ενεργοποιείται η σηματοδοτική οδός, αυτή εδώ η PI3K. Όλα αυτά εδώ λοιπόν τα γενετικά συμβάματα διερευνώνται κατά πόσον εμπλέκονται σε μη ανταπόκριση των ασθενών σε μετεγχειρητικούς χειρισμούς. Πάμε να τα δούμε τώρα, τα πρότυπα της ογκογέννησης. Να το λοιπόν. Εδώ είναι το γενετικό κύτταρο, το οποίο υφίσταται την κακοήθεια εξαλλαγή και μεταπίπτει στην in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων. Οτιδήποτε περάσει μέσα από αυτό το στάδιο και εξελιχθεί, είτε σε σεμίνομα, είτε σε εμβρυϊκό καρκίνωμα, είτε σε τεράτωμα, είτε σε σεμίνομα με συγκητιοτροφοβλαστικά κύτταρα, είτε σε χωριοκαρκίνωμα, είτε σε όγκο λεκηθικού ασκού, όλα αυτά εδώ, όλοι αυτοί εδώ οι όγκοι που περνούν από αυτήν την πρόδρομη αλλίωση της διηθητικής κακοήθειας, την in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων, όλοι αυτοί οι όγκοι έχουν μεταστατικό δυναμικό. Αντίθετα, όγκοι του όρχεως, οι οποίοι δεν περνάνε μέσα από αυτό το στάδιο της in situ νεοπλασίας γεννητικών κυττάρων, είναι είτε καλοήθης, παράδειγμα, η δερμοειδής κίστη στον ενήλικα, το τεράτωμα στην παιδική ηλικία, στην ιππιακή ηλικία, καλοήθης όγκοι αυτοί, ή μειωμένης επιθετικότητας όγκοι, όπως είναι ο όγκος του λεκηθικού ασκού στα παιδιά και ο σπερματοκυτταρικός όγκος στους ενήλικες. Άρα, το κλειδί είναι όταν εμείς βλέπουμε στα παρακείμενα του όγκου, όπως πολύ συχνά συμβαίνει και το αναζητούμε αυτό, in situ νεοπλασία, αυτή είναι εδώ την πρόδρομη αλλίωση, οτιδήποτε δούμε μετά σαν όγκο έχει κακόηθες δυναμικό ανεξάρτητα από τη μορφολογία του. Και εδώ ακριβώς μπαίνει αυτό που σας είπα ότι πρέπει να είμαστε κουμπωμένοι στην εκτίμηση υλικού ταχείας βιοψίας. Για το εξής. Έχουμε εμείς έναν όγκο του όρχεως και βλέπουμε ώριμους ιστούς. Σαν να βλέπεις ένα πλακώδες επιθύλιο, ένα ακανθώδες επιθύλιο που κερατινοποιείται, που θυμίζει ουσιαστικά μια επιδερμιδική κίστη. Αν ο παρακείμενος ιστός με τα παρακείμενα σωληνάρια έχουν αυτή την νεοπλασία, δεν το λες επιδερμιδική κίστη, το λες τεράτωμα, οπότε έχει κακόηθες δυναμικό. Γιατί θυμούνται τα κακοήθη κύτταρα την πρόδρομη αλλίωσή τους και έχουν μέσα τους δυναμικό κακοήθειας και ας φαίνονται μορφολογικά ότι είναι όρημα, καλοήθη εντός εισαγωγικών. Όταν λοιπόν εγώ δω μια ταχεία βιοψία και βλέπω στοιχεία όρημα ενός ιστού, δεν ξέρω τι είναι επιδερμιδική κίστη ή είναι τεράτωμα. Ποιος θα μου το δείξει? Τα παρακείμενα σωληνάρια. Αν τα παρακείμενα σωληνάρια έχουν in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων, φυσικά είναι τεράτωμα, άρα έχει μεταστατικό δυναμικό. Αν δεν βρω πουθενά τέτοια αλλίωση, τότε πιθανώς πρόκειται για αυτή τη σπάνια οντότητα της επιδερμιδικής ή δερμοειδούς κίστεως που έχει καλοήθη πορεία. Αλλά αυτό πού να το ξέρεις στο υλικό της ταχείας βιοψίας? Δεν γίνεται. Πρέπει λοιπόν να το ξεκαθαρίσεις αυτό στον ουρολόγο, ότι εσύ βλέπεις μεν ώριμους ιστούς, μορφολογικά καλοήθης, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουν και δυναμικό μεταστατικό. Άρα είναι εν δυνάμει κακοήθης. Να λοιπόν ο περιορισμός της ταχείας βιοψίας, που δεν μας επιτρέπει να σωθεί ένας όρχης αν δούμε ώριμους ιστούς. Αυτό δηλαδή που σε άλλα όργανα θα λέγαμε καλόήθες νεόπλασμα και μπορεί να γίνει μια τμηματική εκτομή και όχι μια πλήρης, ένα ριζικό χειρουργείο, εδώ δεν ισχύει. Πρέπει δυστυχώς να βγει ο όρχης και να εξετάσουμε σε δεύτερο χρόνο την αλλίωση για να πιστούμε περί τίνος πρόκειται τελικά. Να λοιπόν αυτή η πρόδρομη αλλίωση κοντά στη βασική μεμβράνη των σωληναρίων βλέπουμε άτυπα κύτταρα, τα βλέπετε εδώ, είναι έτσι σαν τηγανιτά αυγά, με πυρήνια πολύ μεγαλύτερα από τα σπερματογόνια,
Δείτε ας πούμε σε ένα παρακείμενο σωληνάριο το σπερματογόνιο όπως είναι και δείτε αυτό εδώ το άτυπο κύτταρο της in situ νεοπλασίας γεννητικών κυττάρων και βλέπετε φυσικά ότι εδώ που έχει προσβληθεί, το σωληνάριο που έχει προσβληθεί, σαφέστατα και έχει επηρεαστεί η σπερματογένεσή του, γιατί δεν βλέπουμε ώριμες μορφές κυττάρων. Τι να βλέπουμε εδώ, τούτα μπορεί να είναι σέρτολοι, κύτταρα, τούτο μπορεί να είναι κανένα σπερματοκύτταρο, μια φορά ώριμες σπερματίδες επιμήκης δεν βλέπουμε. Αντίθετα στο διπλανό, το οποίο δεν πάσχει από την in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων, βλέπουμε και σπερματογόνια, βλέπουμε και σπερματοκύτταρα, βλέπουμε και στρογγυλές άωρες σπερματίδες, βλέπουμε και ώριμες επιμήκης σπερματίδες. Να, εδώ. Άρα αυτό είναι ένα ορχικό σωληνάριο που διατηρείται η σπερματογένεσή του, γιατί προφανώς δεν εμπλέκεται από την αλλίωση αυτή που έχει το διπλανό του, την in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων. Παρεπιπτόντως, για δείτε και μερικά κύτταρα στο διάμεσο υπόστρωμα, έτσι κάνουν αυτές τις μικρές αθρυσούλες. Τι κύτταρα είναι αυτά, τα θυμάστε από την ιστολογία, εκτός των ορχικών σωληναρίων, στο διάμεσο υπόστρωμα του όρχεως, ποια κύτταρα είναι αυτά, εδώ πέρα, πολύ σωστά. Είναι τα διάμεσα κύτταρα του Leydig που παράγουν την τεστοστερόνη. Μάλιστα. Προχωρούμε. Αν θέλουμε να αποδείξουμε ότι πρόκειται για κακοήθη κύτταρα στην in situ νεοπλασία, κάνουμε την πλακοντιακή αλκαλική φωσφατάση. Ουσιαστικά αυτά τα κύτταρα, τα άτυπα της in situ νεοπλασίας, είναι κύτταρα σεμινόματος, απλώς δεν έχουν γεμίσει ακόμα το σωληνάριο και πολλό δε μάλλον δεν έχουν ξεκινήσει τη διηφυτική τους ανάπτυξη. Για να δούμε λοιπόν τους όγκους, βάσει σχετικώς πρόσφατης εδώ ταξινόμησης της Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας, τους όγκους γεννητικών κυττάρων του όρχεως. Η μεγάλη διάκριση προέρχονται με πρόδρομη αλλίωση την in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων ή δεν σχετίζονται με την in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων. Όσοι δεν σχετίζονται με την in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων, άρα ιστολογικώς στα παρακείμενά τους ορχικά σωληνάρια δεν βλέπουμε in situ νεοπλασία, αυτοί λοιπόν εδώ οι όγκοι είναι ή καλοήθης ή μειωμένης βιολογικής επιθετικότητος. Και ποιοι είναι αυτοί οι όγκοι? Ο σπερματοκυτταρικός όγκος, που είναι ένας όγκος στον ενήλικα, δεν θα δούμε στα παρακείμενα σωληνάρια του in situ νεοπλασία, άρα σε αυτή την περίπτωση η ορχεκτομή συνεπάγεται και ίαση. Δεν χρειάζεται να γίνει κάτι. Το τεράτωμα των παιδιών είναι καλόήθες, η δερμοειδής και η επιδερμοειδής κίστη είναι καλοήθης ακόμα και στους ενήλικες όταν απαντούν, αλλά όπως είπαμε είναι έτσι, είναι δερμοειδής ή επιδερμοειδής κίστη. Να πω ότι έχει καλοήθεια ένας ενήλικας και να ησυχάσω, μόνο αν δίπλα δεν δω in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων. Επίσης ένα λεγόμενο καλά διαφοροποιημένο νευροενδοκρινικό νεόπλασμα, το μονοδερμικό τεράτωμα, που είναι αυτό που παλαιότερα λεγόταν καρκινοειδές, και αυτό δεν σχετίζεται με την in situ νεοπλασία, γι' αυτό και πάει καλά στον όρχη όταν απαντά ένα τέτοιο τεράτωμα, εκτός βέβαια αν από το ιστορικό μου πούνε ότι έχει αλλού τέτοιον όγκο, οπότε πια είναι μετάσταση. Τότε αλλάζει το πράγμα. Γι' αυτό πάντα είναι κλινικές πληροφορίες απαραίτητες. Μετά, το μεικτό τεράτωμα και όγκος του λεκυθικού ασκού στην προεφηβική ηλικία, όπως και ο αμυγής όγκος του λεκυθικού ασκού στην προεφηβική ηλικία, που επειδή είναι προεφηβική ηλικία είναι και αμυγής ο όγκος του λεκυθικού ασκού. Γιατί στους ενήλικες, όπως είπαμε, εκτός από το σεμίνομα που μπορεί να απαντά ως αμυγές, οι άλλοι όγκοι πολύ συχνά είναι μεικτοί. Είτε συνδυαζόμενοι με σεμίνομα, οπότε πια αντιμετωπίζονται σαν μεικτοί όγκοι, και ας έχουν συστατικό σεμινόματος, είτε είναι οι άλλες μορφές, οι μη σεμινωματώδεις, που ανακατώνονται μεταξύ τους. Για να δούμε λοιπόν τώρα και τους άλλους, και κατά πολύ συχνότερους, αυτού που προέρχονται δηλαδή από την in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων. Λοιπόν, είναι η προδιηφυτική αυτή η πρόδρομη αλλίωση, η οποία καμιά φορά όταν τα κύτταρα γεμίζουν
δεν τη λέμε πια in situ νεοπλασία. Αν είναι κύτταρα σεμινώματος και δεν υπάρχει κανένα κύτταρο του επιθυλίου, το λέμε ενδοσωληναριακό σεμίνωμα. Είναι ακόμα μη διηθητικό. Ή ενδοσωληναριακό εμβρυϊκό καρκίνωμα. Δεν έχει σπάσει τη βασική μεμβράνη. Αμυγής όγκη, διηθητική πια, έτσι, μιας ιστολογικής ποικιλίας, το σεμίνωμα η μια μεγάλη κατηγορία, που μπορεί να έχει και κάτι συγκυτριοτροφοβλαστικά κύτταρα, χωρίς να αλλάζει την τυποποίηση, και κάποιου βαθμού να έχει και μια έκρηξη. Τα συγκυτριοτροφοβλαστικά κύτταρα, όπως έχετε μάθει από την εμβριολογία σας, τι μπορεί να δώσουν αυξημένο στον ορό όταν υπάρχουν, ποιο δείκτη μπορεί να δώσουν τα συγκυτριοτροφοβλαστικά κύτταρα. Για σκεφτείτε, βεβαίως, την χωριακή γοναδοτροπίνη, τη β' υπομονάδα που ψάχνουμε, έτσι. Λοιπόν, αν είναι αυτή λίγο τσιμπημένη, πόσο δικαιολογείται, ξέρω εγώ, μέχρι 500, μέχρι εκεί. Σε καμία πάντως περίπτωση δεν θα είναι η χωριακή γοναδοτροπίνη που θα κάνει ένα χωριοκαρκίνωμα που θα φτάσει, ξέρω εγώ, 50.000 και δεν ξέρω εγώ τι. Θέλει λοιπόν λίγο προσοχή αυτό το σεμίνωμα με συγκυτριοτροφοβλαστικά κύτταρα, γιατί από τους δείκτες τους καρκινικούς που πρέπει οπωσδήποτε να τους ξέρω όταν εξετάζω τον όγκο στο μικροσκόπιο, δεν νοείται να μην γνωρίζω ορολογικώς τους καρκινικούς δείκτες σε ένα τέτοιο άρρωστο. Πρέπει να τους ξέρω ποιοι είναι ψηλοί. Και οι βασικοί δείκτες είναι η χωριακή γοναδοτροπίνη, η α-φετοπρωτεΐνη, έτσι, η οποία όταν ανεβαίνει είναι ένα στοιχείο του όγκου που θα μπορούσε να το κάνει ο όγκος του λεκυθικού ασκού, και η LDH, η οποία κυρίως έχει να κάνει με τη μεταστατικότητα που έχει ένα τέτοιο νεόπλασμα. Δεν είναι δηλαδή τόσο με τον τύπο, όσο το ότι μπορεί να έχει δώσει ήδη μετάσταση όταν αυτός ο τύπος είναι ψηλός. Εκτός λοιπόν από τη χωριακή γοναδοτροπίνη είναι και η α-φετοπρωτεΐνη. Και μια που είμαστε στο σεμίνωμα, όταν είναι ένα σεμίνωμα, δεν δικαιολογείται αν είναι αμυγές το σεμίνωμα να έχει σημαντικά ψηλή την α-φετοπρωτεΐνη. Σε αυτή την περίπτωση, επειδή η α-φετοπρωτεΐνη είναι ένας δείκτης που ανεβαίνει στον όγκο του λεκυθικού ασκού, ή υπάρχει ένα στοιχείο τέτοιο μέσα στον πρωτοπαθή όγκο, που εγώ πρέπει να ψάξω, να πάρω βαθύτερες τομές, μήπως και το διαπιστώσω αυτό το συστατικό και εξηγήσω έτσι αυτή την πληροφορία από τον παρακλινικό έλεγχο του ασθενούς, γιατί έχει ψηλή α-φετοπρωτεΐνη, αλλά αν παρόλα αυτά εγώ δεν βρω συστατικό του όγκου του λεκυθικού ασκού, μπορείτε να σκεφτείτε και να μου εξηγήσετε γιατί μπορεί να είναι ψηλή η α-φετοπρωτεΐνη, τι μπορεί να σημαίνει αυτό, τι λέτε από τη σκέψη σας. Πού μπορεί να είναι ο όγκος του λεκυθικού ασκού αν δεν είναι στον όρχη, πού μπορεί να είναι, τι λέτε. Με αυτό το δυναμικό που είπαμε ότι... Μπράβο! Στο είπα. Μπορεί να είναι λοιπόν να έχει κάνει κάπου μετάσταση ο όγκος. Και η μετάσταση να έχει στοιχείο του όγκου του λεκυθικού ασκού που ανεβάζει την α-φετοπρωτεΐνη. Αν είναι απλώς τσιμπημένη, κοιτάζουμε το ύπαρ. Μπορεί να έχει υπατική νόσο και να έχει συμμετοχή το ύπαρ στη νόσο. Ή βεβαίως να... Πολύ ωραία. Βεβαίως βλέπουμε λοιπόν και το ιστορικό, αν συνδέεται με υπατική παθολογία δηλαδή η α-φετοπρωτεΐνη, εκτιμάται αυτό το πράγμα. Αλλά πάντα έχουμε στο μυαλό μας μήπως υπάρχει και μεταστατική νόσος. Η μη σεμινωματώδης τώρα όγκη, εμβρυϊκό καρκίνωμα, είπαμε στους ενήλικες, που είναι αυτοί οι όγκοι, σπάνια είναι μόνοι τους. Ο όγκος του λεκυθικού ασκού του ενήλικα και τροφοβλαστική όγκη με κυριότερο το χωριοκαρκίνωμα, που είναι ένας επιθετικότατος όγκος. Υπάρχουν και κάποιοι τροφοβλαστικοί όγκοι που δεν είναι χωριοκαρκινώματα, αλλά αυτοί είναι αρκετά σπάνιοι. Μέσα λοιπόν σε αυτούς τους όγκους, το τεράτωμα του ενήλικα και καμιά φορά το τεράτωμα που από τα στοιχεία του τερατώματος, που προκύπτουν από διάφορα βλαστικά δέρματα, βλέπουμε σωματικού τύπου κακοήθειες. Θα θυμάστε ότι αυτές εδώ οι μορφές, οι μη σεμινωματώδεις,
να είναι αμυγής είναι σπάνιο. Συχνότερα συνδυάζονται είτε μεταξύ τους, είτε με το σεμίνομα. Οπότε τότε πια δεν θεωρούνται σεμινοματώδεις. Θεωρούνται μεικτοί όγκοι. Και αυτό το λέω γιατί υπάρχουν κριτήρια στην αντιμετώπιση ενός ασθενούς με αμυγές σεμίνομα από ότι με έναν μεικτό όγκο, σεμινοματώδη και μη σεμινοματώδη ή μεικτό μη σεμινοματώδη. Και βέβαια υπάρχουν και υποστραφέντες όγκοι, που τι σημαίνει υποστροφή? Φεύγει ο όγκος από το πρωτοπαθή του εστία, αναπτύσσεται μια ίνωση εκεί πέρα και σημαίνει ότι έχει πάει και έχει κάνει μετάσταση. Όπως συμβαίνει και σε ένα μελάνομα, ένας άλλος όγκος που κάνει υποστροφή. Εδώ λέει η παθολογοανατομική έκθεση της ορχεκτομής. Πρέπει οπωσδήποτε να συνυπολογίζει αυτούς που είπαμε, τους καρκινικούς δείκτες στον ορό, και εφόσον ο χρόνος ημιζωής τους το επιτρέπει, να τους βλέπουμε και μετά την ορχεκτομή. Αυτό βέβαια δεν θα το εκτιμήσουμε εμείς, θα το εκτιμήσει ο ουρολόγος με τον ογκολόγο που θα αναλάβει τον ασθενή, πόσο μετά την ορχεκτομή έχουν ελαχιστοποιηθεί. Η LDH, δείκτης νεοπλασματικού φορτίου, και η α-φετοπρωτεΐνη και η β-χωριακή γοναδοτροπίνη. Πού βρίσκεται ο όγκος, κάτω πόλος, μεσότητα, άνω πόλος, οι όψεις του, αν είναι συμπαγής ή κυστική, αν είναι σε μία θέση ή έχει και δορυφόρες εστίες, πόσο μεγάλος είναι ο όγκος, μακροσκοπικά που επεκτείνεται, όταν παίρνουμε τις τομές μας κατά την ιστοληψία, η ιστολογική του μορφή, είπαμε σεμινοματώδης, μη σεμινοματώδης, τι κάνουν τα όρια εκτομής, τι κάνει ο όγκος σε σχέση με τους χιτώνες που σας έδειξα ανατομικά στην αρχή, διηθεί τον ιδίος ελιτροειδή, πιταφ2 το παθολογοανατομικό στάδιο. Αν διηθείτε το αλήριο δίκτυο, η πύλη του όρχεως είναι πιταφ2, ο σπερματικός τόνος αν διηθείτε πιταφ3 και τι κάνει και το όριο εκτομής του σπερματικού τόνου, πάντα σε ένα εγχειρητικό παρασκεύασμα. Ελέγχουμε οπωσδήποτε το όριο εκτομής, διότι αν είναι θετικό, τι σημαίνει θετικό όριο εκτομής? Έχει καρκίνο, είναι θετικό για κακοήθεια, αυτό φυσικά λαμβάνεται πολύ υπόψη από τον ουρολόγο. Η διηθητική ανάπτυξη λοιπόν, αν έχουμε έμβολα, πάρα πολύ σημαντική παράμετρος, μπαίνει και στη σταδιοποίηση, να είναι γνήσια έμβολα σε λεμφικούς ή φλεβικούς κλάδους, και φυσικά εμείς στο παρασκεύασμά μας θα κάνουμε τη σταδιοποίηση κατά TNM και η γενικότερη τέτοια σταδιοποίηση συμπληρώνεται εκτός από τις παθολογοανατομικές πληροφορίες και από τη συνιστόσα των ορολογικών καρκινικών δικτών. Μετά έχουμε επιπρόσθετα ευρήματα αν έχουμε την in situ νεοπλασία γεννητικών κυτάρων στα παρακείμενα σωληνάρια που πάντα την αναζητούμε, αν έχουν ατροφήσει, αν έχουμε υπερπλαστικά κύτταρα Leydig, τα οποία μπορεί κάπως να τσιμπάνε τη β-χωριακή γοναδοτροπίνη. Να λοιπόν εδώ σχηματικά ο όγκος, η προβολή του προς το αλήριο δίκτυο, ειδικά για τα σεμινόματα πρέπει να την αναφέρουμε, αν διηθείτε το υπόστρωμα του αληρίου δικτύου, και εδώ πια βγαίνει έξω, πηγαίνει βλέπετε στην πύλη, έχει βγει εδώ, είμαστε ακόμα ταφ2, και όπως και εδώ η άλλη οδός κατά συνέχεια εις του είναι διαμέσου του ινόδους χιτώνα, εάν βγει και φάει εκείνο που είδαμε μεμβράνη στην διαφάνεια τη χειρουργική, που είναι το περισπλάχνιο πέταλο του ιδίους ελιτροειδούς. Όταν παίρνουμε την ορχεκτομή, κοιτάμε αν είναι σκέτος ο ινόδης χιτώνας ή αν φέρει και εκείνη τη μεμβράνη που είδαμε, το περισπλάχνιο πέταλο του ιδίους ελιτροειδούς, γιατί αν διηθείτε αυτό, πάει το στάδιο το παθολογοανατομικό πιταφ2. Τώρα, όταν υπάρχει οπισθοπεριτοναϊκή λεμφαδενεκτομή, δηλαδή γίνεται η θεραπευτική χειρισμή και μένει μια μάζα και αφαιρείται χειρουργικά. Πρέπει να ξέρουμε τι αγωγή έχει γίνει στον άρρωστο, πάλι τους καρκινικούς δείκτες στον ορό, από πού προέρχεται το παρασκεύασμα, πόσες είναι οι λεμφαδενικές ομάδες και πόσους λεμφαδένες έχουμε παρασκευάσει, αν βλέπουμε μετάσταση, πόσα εκατοστά είναι η μεγαλύτερη μεταστατική αιστεία, αν ο υπολοιματικός όγκος, ο βιώσιμος, βγαίνει έξω από το λεμφαδένα, τι κάνουν τα όρια εκτομής αυτού του παρασκευάσματος? Είναι τεχνικά πολύ δύσκολες αυτές οι επεμβάσεις και θέλουν εξειδικευμένους χειρουργούς για να τις κάνουν.
μπορεί να σχετίζονται και με τον νεφρό εκεί πέρα στην περιοχή. Θέλει πολύ καλή συνεργασία της απεικονιστικής εντόπισης αυτών των όγκων, των υπολειμματικών μαζών, με έναν πολύ επιδέξιο χειρουργό να τους καθαρίσει επί υγιών ορίων. Εμείς στο μικροσκόπιο τι θα δούμε? Έχει βιώσιμο νεοπλασματικό ιστό. Δηλαδή πήρε τα σχήματα τα χημειοθεραπευτικά. Σε τι βαθμό ανταποκρίθηκε? Σε τι βαθμό ανταποκρίθηκε η μεταστατική αιστεία αυτή? Αν έχω βιώσιμο νεοπλασματικό ιστό, τι είναι? Τεράτωμα ή δεν είναι τεράτωμα? Μετά από χημειοθεραπεία αυτά, έτσι. Γιατί αν είναι κάτι που είναι μη τερατωματώδες, συστατικό, μπορεί να επιδέχεται επιπρόσθετους χημειοθεραπευτικούς χειρισμούς. Η ποικιλία λοιπόν, ο τύπος του όγκου, έτσι, του μεταστατικού όγκου με τα ανάλογα ποσοστά. Αν είναι εμβρυϊκό καρκίνωμα, είναι δυσμενής η επίπτωση στην επιβίωση και η υπολειμματική νεοπλασματική μάζα, η βιώσιμη, αν αντιστοιχεί σε όγκο λεκυθικού ασκού, συνυπάρχει σεμίνομα, χωρίς σεμίνομα, όλα αυτά δίνουν προγνωστικές πληροφορίες, φυσικά και προβλεπτικές στον ογκολόγο. Άρα, εγώ τι βλέπω? Βλέπω πρώτα απ' όλα σε τι ποσοστό ο ιστός που μου έχουν στείλει είναι νεκρωμένος ή με ίνωση. Γιατί με αυτές τις δύο αλλοιώσεις βλέπω εγώ την ανταπόκριση στους χειρισμούς τους ογκολογικούς. Από εκεί και πέρα λέω σε τόσο ποσοστό έχω αυτά τα στοιχεία, την νέκρωση και την ίνωση, και τόσο ποσοστό της εκτάσεως του εγχειρητικού παρασκευάσματος έχει βιώσιμο νεοπλασματικό ιστό. Από τον βιώσιμο νεοπλασματικό ιστό βλέπω τόσο είναι ο τάδε τύπος, σκέτος ή με άλλους τύπους, και έτσι έχει αυτές τις πληροφορίες επιπρόσθετα ο ογκολόγος. Φυσικά κάνω τη συνιστόσα νη του συστήματος TNM και αν έχω μη επιχώριο λεμφαδένα μπορώ ακόμα να διαγνώσω πια ιστολογικά την απομεμακρυσμένη μετάσταση. Ο μεγάλη κατηγορία των όγκων, το σεμίνομα σε ασθενείς γύρω από τα 40, πιο συχνή σε περιοχές έτσι όπου υπάρχει μη κάθοδος του όρχεως φυσιολογικά, σε τριψόρχης δηλαδή ασθενείς. Είπαμε ότι δεν δικαιολογείται σημαντική αύξηση της α-φετοπρωτεΐνης. Τα σεμινόματα είναι συνήθως συμπαγής ομοιογενούς επιφάνειας διατομής, έτσι ένα χρώμα σαν κίτρινο προς σωμών έχουνε, και μικροσκοπικά θα το δούμε, είναι ομοιόμορφα σφαιρικά κύτταρα με διαυγές κυταρόπλασμα, γιατί είναι πας θετικό, έχει γλυκογόνο, αλλά είναι πας διαστάση αρνητικό, γιατί το γλυκογόνο δεν είναι ανθεκτικό στη διαστάση. Τα κύτταρα βλέπουμε έτσι τις κυταρικές τους μεμβράνες, οι πυρήνες δεν αλληλοεπικαλύπτονται, όπως το εμβρυϊκό καρκίνωμα, έχουν ένα μεγάλο κεντρικό πυρήνα, συχνά με πυρήνιο. Βλέπουμε ινώδη διαφραγμάτια με λεμφοκυταρικές διηθήσεις, που όταν είναι ιδιαίτερα πυκνές είναι ένα ευμενές σημάδι ότι λειτουργεί πάρα πολύ καλά ο ανοσιακός μηχανισμός και έχει πάρα πολύ ανοσιακή αντίδραση γίνει στο σεμίνομα. Και πιθανά, είπαμε, κάνουν κοκκιωματώδη αντίδραση που μπορεί, αν είναι εξεσημασμένη, να μου κρύψει τα κύτταρα του σεμινόματος. Να λοιπόν εδώ, προσέξτε, εδώ είναι το σεμίνομα, το βλέπετε, το σεμίνομα, αρκετά μεγάλο, έχει αντικαταστήσει μεγάλο μέρος του ορχικού παρεγχήματος και τούτο εδώ είναι και μια δορυφόρος αιστεία, πιο μικρή. Μάλιστα. Δείτε έτσι πως είναι γενικά ομοιόμορφη η επιφάνεια διατομής με αυτό το χαρακτηριστικό χρώμα που πηγαίνει έτσι προς σωμών. Τα κύτταρα του σεμινόματος, βλέπετε εδώ τον κεντρικό πυρήνα, το πυρήνιο, το διαυγές κυταρόπλασμα. Προσέξτε παιδιά εδώ τα όρια, δείτε τα όρια των κυτάρων, έτσι δεν αλληλοκαλύπτονται οι πυρήνες, ξεχωρίζουν. Γιατί ξεχωρίζουν? Γιατί υπάρχει και μια επαρκής ποσότητα κυταροπλάσματος, έτσι διαυγούς, υδαρούς κυταροπλάσματος, τη βλέπετε εδώ, έτσι βλέπετε εδώ πέρα, και
είναι η εικόνα η τυπική. Να και τα ινώδη διαφραγμάτια, εδώ. Λεμφοκύτταρα δεν βλέπω τουλάχιστον σε αυτό το πεδίο, τα οποία όμως τα βλέπω εδώ. Να τα και τα λεμφοκύτταρα, πολύ χαρακτηριστικά για το σεμίνομα. Τα διαυγή κύτταρα, με τα όρια τους, που ξεχωρίζει το ένα από το άλλο. Και εδώ, σαν να φαίνεται έτσι και μια κοκκιωματώδης αντίδραση να αρχίζει να γίνεται. Να, εκτός από τα κύτταρα του σεμινόματος και μεμονωμένα συγκητιοτροφοβλαστικά κύτταρα, που μπορεί να μας ξυμπήσουν κάπως την χωριακή γοναδοτροπίνη στον ορό, αλλά ουσιαστικά δεν μας αλλάζουν τη διάγνωση του σεμινόματος. Το θετικό πας, η θετική πας στα σεμινωματώδη κύτταρα, επειδή έχουν γλυκογόνο, βοηθάει. Πας διαστάση βέβαια είναι αρνητικά, γιατί το γλυκογόνο δεν είναι ανθεκτικό. Κάποια στοιχεία τώρα στο σεμίνομα, όταν τα βλέπουμε τα λέμε, όπως είναι εδώ πέρα αυτή η περιοχή νέκρωσης. Καλό θα είναι να αναφέρεται στις εκθέσεις η νεκρωτική δραστηριότητα και πόσο εξεσημασμένη είναι αυτή. Καλό είναι να αναφέρεται, γιατί θεωρητικά είναι πιο επιθετικά. Καμιά φορά όταν τα σεμινωματώδη κύτταρα γεμίζουν όλο το σωληνάριο, είναι το ενδοσωληναριακό σεμίνομα. Δεν το λέω in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων, γιατί δεν έχει μείνει πια κανένα γεννητικό κύτταρο. Είναι μόνο κύτταρα σεμινόματος. Απλώς εδώ δεν έχει σπάσει ακόμα η βασική μεμβράνη. Ενδοσωληναριακό λοιπόν. Ο σπερματοκυτταρικός όγκος, αυτό το σπάνιο νεόπλασμα, το οποίο είπαμε δεν συνδυάζεται με in situ νεοπλασία και είναι κάπως σε πιο προχωρημένης ηλικίας άτομα από ότι το σεμίνομα, κατά τα 2 τρίτα τουλάχιστον των περιπτώσεων. Έχει πολύ καλή πρόγνωση όταν εξαιρεθεί, εκτός φυσικά αν έχει μεταπέσει και έχει κάνει κάποιο σάρκωμα, τότε αλλάζει το πράγμα. Έχει μεγάλη ποικιλομορφία, είναι 3 τύποι κυττάρων. Εδώ έχει η επιφάνεια διατομής, κάπως έτσι το βλέπω εδώ, έτσι ερυθρά να είναι, του σπερματοκυτταρικού όγκου, και οι 3 κατηγορίες κυττάρων, τους βλέπετε εδώ ανάλογα με το μέγεθός τους κτλ. Το λέμε σπερματοκυτταρικό όγκο, αλλά προσέχουμε και τα παρακείμενα σωληνάρια, γιατί εκεί πέρα δεν πρέπει να βλέπουμε in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων. Αν τυχόν βρούμε in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων, έχουμε κάνει λάθος. Έχουμε κάνει λάθος στη διάγνωση. Δεν είναι σπερματοκυτταρικός όγκος. Άρα έχουμε τα στοιχεία λοιπόν εδώ από τη μορφολογία του όγκου. Επιβεβαιώνουμε όμως ότι και τα παρακείμενα του όγκου σωληνάρια ορχικά δεν έχουν in situ νεοπλασία. Γιατί αυτός ο όγκος δεν συνδυάζεται με την in situ νεοπλασία, γι' αυτό και πάει και τόσο καλά. Το εμβρυϊκό καρκίνωμα, ο πιο άωρος μετά το σεμίνομα, ο πιο άωρος από τους μη σεμινωματώδεις όγκους, έχει έτσι μια πιο ετερογενή επιφάνεια διατομής, με νέκρωση, αιμορραγία, πιο εξεσημασμένο πυρηνικό πλειομορφισμό, πολλές μυτώσεις, έχει έτσι ένα καρκινωματώδες πρότυπο ανάπτυξης. Το βλέπουμε εδώ, να εδώ παιδιά, εδώ είναι η περιοχή του εμβρυϊκού καρκινώματος, το εναπομείναν ορχικό παρέχημα και όπως πολύ έντονα τονίσαμε, στον ενήλικα μόνος του αυτός σπάνια είναι. Σπάνια το εμβρυϊκό καρκίνωμα να είναι μόνο του. Και για του λόγου του αληθές, δείτε εδώ και ένα συνυπάρχον με το εμβρυϊκό καρκίνωμα τεράτωμα. Το οποίο τεράτωμα συνήθως έχει μια κυστική επιφάνεια διατομής και είναι λοιπόν ένας μεικτός όγκος, έχει το συστατικό του εμβρυϊκού καρκινώματος και το συστατικό του τερατώματος. Να το εμβρυϊκό καρκίνωμα, αρχαίγονοι αδένες, με έντονο πυρηνικό πλειομορφισμό, τα κύτταρά του είναι πιο άτυπα από εκείνα του σεμινώματος. Τα βλέπουμε εδώ, κάνουν έτσι κάτι δομές σαν αδενικές, σύνθετοι αδένες, σαν ηθμοειδείς δομές, και είχε και ένα στρώμα, κάπως ιδιαίτερα άωρο, θα το σχολιάσουμε αυτό όταν δούμε τα περιστατικά μας. Ενδοσωληναριακό απαντά και αυτό. Βλέπετε που έχει γεμίσει το σωληνάριο. Παραδίπλα συνυπάρχει φυσικά με εστίες in situ νεοπλασίας γεννητικών κυττάρων. Να, εδώ μένουν ακόμα και κάποια γεννητικά κύτταρα, γι' αυτό το λέω in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων. Εδώ έχουν όλα τα κύτταρα του σωληναρίου αντικατασταθεί από κακοήθη κύτταρα εμβρυϊκού καρκινώματος. Έτσι κάτι που βλέπετε εδώ, κάποια κυτταράκια που είναι
Για δείτε εδώ αυτό το κυταράκι έτσι πολύ ιωσινόφυλλο, με κάτι έτσι εδώ υπολείμματα μέσα. Τι λέτε να είναι αυτά τα κύτταρα, τι στοιχείο είναι αυτό που βλέπετε εδώ σε αυτό το εμβρυϊκό καρκίνωμα, το οποίο μπορεί να δικαιολογεί και σε κάποιο τρόπο και την χημειοευαισθησία του. Τι λέτε, ποια μορφολογική εδώ, τι έχουν πάθει αυτοί εδώ οι πυρήνες και είναι έτσι. Φυσάτε βλέπω, μπράβο, έχουν απόπτωση. Πολύ σωστά. Γιατί ένας όγκος ο οποίος έχει μεγάλο αποπτωτικό δυναμικό επιδέχεται αναλόγων χειρισμών χημειοθεραπευτικών, όπως θα ακούσουμε και σε λίγο. Πάμε τώρα στον όγκο του λεκηθικού ασκού, έτσι, τον όγκο του λεκηθικού ασκού. Στην αμυγή μορφή με την καλή πρόγνωση είναι σενήπια, αλλά στους ενήλικες φυσικά είναι η μορφή που συνδυάζεται με άλλους όγκους γεννητικών κυττάρων. Φυσικά είναι σημαντικά αυξημένη η α-φυτοπρωτεΐνη, είναι ένας όγκος που είναι έτσι με μικρές κυίστεις και αιμορραγίες, μικροσκοπικά έχει ποικίλα πρότυπα, θα τα δούμε αναλυτικά στα περιστατικά που θα συζητήσουμε μετά, και φυσικά όταν συνυπάρχουν άλλοι γεννητικοί όγκοι όπως και συμβαίνει στους ενήλικες, η πρόγνωση είναι κακή. Όπως επίσης κακή είναι η πρόγνωση και όταν αυτό απαντά σαν υπολειμματικό στοιχείο βιώσιμου νεοπλασματικού ιστού σε μια μεταστατική αιστεία. Είναι κακή η πρόγνωση, όπως και το εμβρυϊκό καρκίνωμα. Να το δείτε εδώ, καμία σχέση με το σεμίνωμα, σαφέστατα πιο ετερογενής η επιφάνεια διατομής. Το πιο τυπικό, το πιο συχνό πρότυπο του όγκου του λεκηθικού ασκού είναι αυτό το δικτυωτό, το μικροκυστικό, με αυτές εδώ τις κίστες. Υπάρχει όμως και το συμπαγές, πιο δυσδιάγνωστο. Έτσι, εδώ το μικροκυστικό είναι το πιο τυπικό. Συχνότατα συνυπάρχουν περισσότερα του ενός πρότυπα, όγκου του λεκηθικού ασκού. Το μυξωματώδες, όπου μέσα εδώ μπορεί να έχει και κάτι έτσι ατρακτόμορφα κύτταρα. Μυξωματώδες πρότυπο, έχει πάρα πολλά πρότυπα. Αυτό το πρότυπο τι είναι? Είναι εδώ κεντρικά έτσι σαν ένας αγκιοσυνδετικός άξονας. Τον βλέπετε εδώ με ένα αγκείο. Μετά έχει την επένδυση από τα νεοπλασματικά κύτταρα του όγκου του λεκηθικού ασκού. Και όλα αυτά φαίνεται να είναι και μέσα σε έναν κυστικό χώρο. Αυτό είναι το πρότυπο του ενδοδερμικού κυλώματος. Γενικά αυτοί οι όγκοι, η μη σεμινωματώδης όγκος του λεκηθικού ασκού, και τι κάνει? Μιμείται δομές κατά την εμβριογένεση, όπως είναι ο λεκηθικός ασκός. Και έτσι έχει πολλά κοινά στοιχεία με αυτές τις δομές. Πλην όμως είναι ένα νεόπλασμα που απαντά, όπως είπαμε, και σε παιδιά, αλλά και σε ενήλικες που θα μας απασχολήσει παρακάτω. Ένα πρότυπο έτσι υπατοειδές, με κάτι έτσι σφαιρίδια ιαλίνης. Πολύ χαρακτηριστικά και αυτά μας βοηθάνε στη διάγνωση. Ανοσοϊστοχημικά επιβεβαιώνεται το συστατικό αυτό στο πλαίσιο ενός μεικτού όγκου γεννητικών κυττάρων με την α-φυτοπρωτεΐνη. Προχωράμε στο χωριοκαρκίνωμα. Σπάνιο αυτό και πολύ ψηλής κακοήθειας νεόπλασμα. Μικρού μεγέθους, αλλά είναι πολύ επιθετικό και είτε είναι αμυγές σπανιότατα ή κυριαρχεί σε έναν μεικτό όγκο γεννητικών κυττάρων σε πάνω από το 50% της εκτάσεως, σαν συνιστόσα δηλαδή, έχει μια πολύ βαριά, ας πούμε, εικόνα με μεταστατική διασπορά πάρα πολύ εκτεταμένη και φυσικά εκτινάσει τα επίπεδα της χωριακής γοναδοτροφίνης. Εκείνο που πρέπει να προσέξουμε είναι, επειδή συγκυτιοτροφοβλαστικά κύτταρα απαντούν σε όλες σχεδόν τις μορφές όγκων γεννητικών κυττάρων του όρχεως, στο σεμίνωμα, στον όγκο του λεκηθικού ασκού, για να διαγνώσουμε χωριοκαρκίνωμα πρέπει να δούμε διφασικό πρότυπο. Δηλαδή τα συγκυτιοτροφοβλαστικά κύτταρα να είναι σαν καλύπτρες και να έχουν και κύτταροτροφοβλαστικά. Έτσι, να κάνουν δηλαδή λάχνες μιμούμενες φυσικά τις λάχνες του πλακούντα. Και φυσικά θα εκφράζουν τη χωριακή γοναδοτροπίνη, πολλές μυτώσεις, νεκρώσεις, αιμορραγίες, όλα αυτά είναι στοιχεία που πηγαίνουν, που ταιριάζουν με το χωριοκαρκίνωμα. Σπάνια μπορεί να υποστραφεί πλήρως και στον όρχη να βλέπουμε μόνο μια ουλή, αλλά οι μεταστάσεις του όγκου να είναι έκδηλες και πολύ εκτεταμένες.
έχει τη μεγαλύτερη τάση ίσως για υποστροφή το χωριοκαρκίνωμα, τη μεγαλύτερη τάση. Απλώς οι πιο συχνά ανιχνευόμενοι υποστραφέντες όγκοι είναι τα σεμινώματα, γιατί τα σεμινώματα είναι κατά πολύ συχνότερα των χωριοκαρκινωμάτων, οπότε και οι υποστροφές τους είναι πιο συχνά απαντώμενες. Και θα δείτε εδώ την αιμορραγική επιφάνεια διατομής του χωριοκαρκινώματος και αυτό που σας είπα, το διφασικό πρότυπο και συγκητιοτροφοβλάστη, να τα κύτταρα της συγκητιοτροφοβλάστης, αλλά και κύτταροτροφοβλάστη. Τώρα βέβαια, έτσι όπως τα βλέπουμε παιδιά, για να δω λίγο και κατά πόσον προσέχουν εδώ τα παιδιά εδώ, οι 81 που παρακολουθούν το μάθημα. Τι λέτε τώρα, τα υπόλοιπα κύτταρα εδώ όπως είναι της κύτταροτροφοβλάστης, έτσι, που βλέπω λίγο εδώ ότι τα αγκαλιάζουν τα συγκητιοτροφοβλαστικά κύτταρα, γιατί είπαμε μιμούνται τις πλακουντιακές λάχνες. Τι σας θυμίζουνε, τα κύτταρα ποιου όγκου σας θυμίζουνε τα κύτταρα της κύτταροτροφοβλάστης, από τον οποίο όγκο φυσικά πρέπει να τα ξεχωρίσουμε και να τα διαφοροδιαγνώσουμε για να μην κάνουμε λάθος στη διάγνωση. Μπράβο! Μοιάζουν με κύτταρα σεμινώματος λοιπόν αυτά. Πολύ ωραία. Άρα, τι έχουμε εδώ. Έχουμε ένα σεμίνωμα που έχει και συγκητιοτροφοβλαστικά κύτταρα ή έχουμε ένα χωριοκαρκίνωμα. Εδώ χρειάζεται μια εμπειρία και κάποιοι δείκτες, όπως είναι εδώ τα κύτταρα της κύτταροτροφοβλάστης, κάποιοι άνοσο-ιστοχημικοί δείκτες, όπως είναι το ΓΑΤΑ3, η κυτταροκερατίνη, που δεν τη βγάζουν τα κύτταρα του σεμινώματος. Αν αμφιβάλλει ο ιστοπαθολόγος γιατί από τα δύο πρόκειται, εφαρμόζει την ανοσοϊστοχημία και έτσι ξεχωρίζει ένα χωριοκαρκίνωμα που έχει ένα διφασικό πρότυπο συγκητιοτροφοβλαστικών και κύτταροτροφοβλαστικών κυττάρων από έναν άλλο όγκο τελείως διαφορετικής αντιμετώπισης που είναι ένα σεμίνωμα με συγκητιοτροφοβλαστικά κύτταρα. Σημειωτέων ότι στο χωριοκαρκίνωμα τα επίπεδα της χωριακής γοναδοτροπίνης θα είναι ιδιαίτερα αυξημένη. Σε ένα σεμίνωμα με μεμονωμένα συγκητιοτροφοβλαστικά κύτταρα η αύξηση δεν θα είναι μεγάλη, θα είναι οριακή της β' χωριακής γοναδοτροπίνης. Και πάμε και στο τεράτωμα. Στους ενήλικες άρενες τι να είναι όριμο, τι να είναι άωρο, άπαξ και έχει περάσει μέσα από την in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων, έχει μεταστατικό δυναμικό. Δεν έχουμε δηλαδή τον πονοκέφαλο που πιθανώς να έχετε ακούσει στα τερατώματα των οοθικών, που εκεί η αορότης είναι στοιχείο κακοήθειας. Ενώ η ορίμανση των ιστών στο τεράτωμα της οοθήκης συνηγορεί υπέρ καλοήθειας. Δεν ισχύει στον όρχη. Στον όρχη είτε όριμο είναι το τεράτωμα, είτε άωρο, είτε αποτελείται δηλαδή από όριμους ιστούς, είτε από άωρους ιστούς, άπαξ και έχει περάσει από in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων, έχει κακόήθες μεταστατικό δυναμικό. Βέβαια, αν είναι δερμοειδής κίστη ή μόνο δερμικό τεράτωμα της μορφής του καλά διαφοροποιημένου νευροενδοκρινικού όγκου, τότε δεν θα έχει την in situ νεοπλασία, οπότε τότε είμαστε προγνωστικά πάρα πολύ καλά. Αλλά αυτά είναι πολύ σπάνια πράγματα, έτσι. Ένα τεράτωμα στον ενήλικα πολύ σπάνια είναι επιδερμιδική ή δερμοειδής κίστη, οπότε είναι καλόηθες. Τις περισσότερες φορές, όσο όριμο και να είναι, μπορεί να έχει δώσει μεταστάσεις. Και φυσικά μπορεί να έχει και υποστεί και εξαλλαγή. Κακώς το λέω. Δεν είναι δόκιμος όρος. Λέω να έχει υποστεί ένα τεράτωμα εξαλλαγή σε σωματικού τύπου κακοήθεια. Μα δεν έχει υποστεί εξαλλαγή, γιατί υφίσταται εξαλλαγή κάτι που είναι καλόηθες. Αυτό είναι εξ αρχής κακόηθες. Απλώς μπορεί να μην φαίνεται ότι είναι κακόηθες γιατί είναι όριμο. Άρα δεν λέμε ότι εξαλλάσσεται, αλλά μετασχηματίζεται σε μια σωματικού τύπου κακοήθεια. Και σε αυτές τις περιπτώσεις, άμα είναι επιθυλιακή κακοήθεια, την καταλαβαίνω εύκολα. Αν είναι όμως κακοήθεια, ας πούμε, μη επιθυλιακή, είναι ας πούμε από νευροεπιθύλιο που κάνει τον αρχαίγωνο νευροεκτοδερμικό όγκο, ή είναι, κυρίως αυτό είναι που με μπερδεύει, και αυτό γιατί το λέω. Το λέω γιατί
αν δεις νευροεπιθύλιο σε ένα τεράτωμα, μπορείς να το εκλάβεις ότι είναι ένα άωρο συστατικό του. Αν όμως αυτό κυριαρχεί σε ένα μεγάλο και καταλαμβάνει ένα μεγάλο οπτικό πεδίο, τότε το ίδιο πράγμα που βλέπεις λες, ρε, μπας έχει κάνει ΠΝΕΤ, μπας έχει κάνει αρχαίγωνο νευροεκτοδερμικό όγκο. Άρα, τα κριτήρια διάγνωσης μιας σωματικού τύπου κακοήθειας που απαντά σε ένα τεράτωμα, είτε σε επίπεδο πρωτοπαθούς εστίας, οπότε τότε δεν έχει και πολύ μεγάλη κλινική σημασία, αλλά πολύ μεγάλη κλινική σημασία αποκτά αυτός ο μετασχηματισμός σε κακοήθεια όταν το βλέπουμε αυτό το πράγμα στη μετάσταση. Γιατί τότε ο ογκολόγος έχει ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα, τι θα δώσει σε αυτόν τον άρρωστο που έχει κάνει τη σωματικού τύπου κακοήθεια στα πλαίσια ενός βιώσιμου ή πολυματικού νεοπλασματικού ιστού σε περιοχή που είχε δοθεί μετάσταση. Τα κριτήρια λοιπόν όταν είναι καρκίνος, λίγο πολύ είναι τα κριτήρια που θα έχουμε δει σε όλους τους καρκίνους. Διθητική παρυφή κτλ. Όταν όμως είναι ιστός που δεν είναι επιθυλιακός και που είναι και άωρος, τότε έχει να κάνει με το πόση έκταση καταλαμβάνει αυτός ο ιστός για να μπορέσουμε να μιλήσουμε για μετασχηματισμό σε σωματικού τύπου κακοήθειας. Αυτά όμως θα τα αναλύσουμε και στα περιστατικά που θα δούμε μετά. Να λοιπόν η κυστική όψη του τερατώματος, τη βλέπουμε στο παρασκεύασμα της ορχεκτομής, εδώ το υγιές ορχικό παρέγχημα, ακανθώδες επιθύλιο και μάλιστα τι κάνει εδώ το ακανθώδες επιθύλιο, τόσο ώριμο που είναι, τι κάνει, τι υλικό είναι αυτό εδώ που παράγει, το φωλιδωτό, τι υλικό είναι. Πολύ σωστά. Είναι κερατίνη. Λοιπόν, εδώ είναι στοιχείο πλακώδες επιθύλιο. Από ποιο βλαστικό δέρμα είναι αυτό? Γιατί το τεράτωμα είπαμε παίρνει ιστούς από όλα τα βλαστικά δέρματα. Και το ενδόδερμα και το μεσόδερμα και το εκτόδερμα, το εξόδερμα. Αυτό από πού είναι? Θυμάστε από την εμβριολογία σας, πολύ ωραία. Θυμάστε τα στιβαδοποιούμενα επιθύλια από πού προέρχονται? Μπράβο, από το εξόδερμα προέρχονται. Άλλο στοιχείο του τερατώματος, ώριμο κι αυτό. Αλλά όπως είπαμε, ώριμο, αλλά με κακόηθες δυναμικό εφόσον έχει περάσει από νεοπλασία in situ. Αυτό είναι κυλινδρικό επιθύλιο, κυλινδρικό. Αυτό δεν είναι εκτοδερμικής προελεύσεως, είναι ενδοδερμικής. Αν κάνω λάθος, διορθώστε με, γιατί με την εμβριολογία δεν τα πάω και πολύ καλά. Τούτο εδώ είναι άλλος βέβαια ιστός, τούτο τι προέλευσης είναι, τι ιστός είναι αυτός? Χόνδρος. Χόνδρος είναι μεσοδερμικής προελεύσεως, έτσι, άλλης προελεύσεως. Οπότε βλέπω από όλα τα βλαστικά δέρματα ιστούς. Και το θέμα είναι καλά να είναι ώριμοι και τους καταλαβαίνω. Άμα είναι άωροι, πώς θα τους καταλάβω? Να, το άωρο τεράτωμα, Βλέπετε εδώ μια οργανωμένη δομή και βλέπετε και αυτό εδώ το κυταροβρυθές στρώμα που ακριβώς επειδή είναι κυταροβρυθές δηλώνει και την αωρότητά του. Να το νευροεπιθύλιο που βλέπαμε. Το βλέπεις τώρα το νευροεπιθύλιο. Μάλιστα. Το θέμα δεν είναι να το βλέπεις, γιατί αν το βλέπεις, το περιγράφεις στην έκθεσή σου, λες ότι έχει άωρο συστατικό. Το θέμα είναι σε πόσο οπτικό πεδίο, σε πόση έκταση το βλέπεις αυτό. Άλλο είναι να το βλέπεις σε μια νακρούλα και λες είναι στο πλαίσιο αωρότητας των ιστών του τερατώματος, και άλλο είναι να το βλέπεις να καταλαμβάνει μια τεράστια έκταση πάνω από ένα οπτικό πεδίο με τον τεσάρι φακό, το μικρό. Σε αυτή την περίπτωση λες πρόσεξε μήπως γίνεται εδώ πέρα αρχαίγωνος νευροεκτοδερμικός όγκος. Αυτό που σας είπα ότι η σωματικού τύπου κακοήθεια όταν μετασχηματίζεται ένα τεράτωμα δεν είναι εύκολο να την καταλάβεις πάντα. Να δείτε εδώ ένα τέτοιο όγκο, κάνει και αυτές εδώ τις ροζετούλες. Αλλά για να το πω έτσι πρέπει να πιάνει μεγάλη έκταση. Τουλάχιστον ένα πεδίο μικρής μεγέθυνσης να το γεμίζει. Εδώ είναι άλλο. Σάρκωμα. Δείτε εδώ. Κύτταρα ραβδομιοσαρκώματος, με το ιωσινόφυλλο κυταρό πλασμά τους, έτσι. Κάποια ατρακτόμορφα. Να και ένα δενοκαρκίνωμα. Αυτό είναι πιο εύκολο να το καταλάβω από τη διηθητική του ανάπτυξη. Αδενικές δομές και φυσικά στοιχεία ατυπίας πυρηνικής. Αυτό παιδιά είναι αυτό που λέγανε καρκινοειδές παλιά. Είναι ένα μονοδερμικό τεράτωμα που είναι υπό τη μορφή ενός καλά διαφοροποιημένου νευροενδοκρινικού όγκου. Αυτό βλέπετε στα παρακείμενα σωληνάρια. Δεν έχει νεοπλασία.
γεννητικών κυττάρων, απλώς έχουν λεπτυνθεί εδώ οι στιβάδες των γεννητικών κυττάρων. Είναι σαν υποσπερματογένεση, ας πούμε. Αυτό δεν συνδυάζεται κανονικά με in situ νεοπλασία, οπότε πάει και καλά. Εκτός εάν μου πούν ότι αυτός ο όγκος έχει αλλού τέτοιο νευροενδοκρινικό νεόπλασμα, οπότε αυτό προφανώς είναι μετάσταση και έχει άλλου είδους πρόγνωση, φυσικά αν είναι μεταστατικό. Να και αυτή η σπάνια η δερμοειδής κίστη που έχει και εξαρτήματα του δέρματος, και εδώ είναι η κίστη αυτή που μπορεί να έχει κάνει έτσι και μια φλεγμονή. Αυτά είναι όριμοι ιστοί. Αν δεις in situ όμως νεοπλασία γεννητικών κυττάρων δίπλα, δεν το λες δερμοειδής κίστη, όχι. Το λες τεράτωμα και αποφεύγεις αυτούς εδώ τους όρους που παραπέμπουν τον κλινικό γιατρό σε καλοήθεια. Προϋπόθεση απόλυτη είναι να ελέγξεις όλα τα σωρινάρια δίπλα και να μην βρεις ίχνος νεοπλασίας in situ γεννητικών κυττάρων. Να, επιδερμιδική κίστη. Εδώ δεν έχουν δηλαδή εξαρτήματα τα στοιχεία, είναι όριμο ακανθώδες επιθύλιο κερατινοποιούμενο. Να το. Βλέπετε όμως δίπλα τα ορχικά σωληνάρια. Δεν έχει εκείνα τα μεγάλα κύτταρα, τα άτυπα της in situ νεοπλασίας, γι' αυτό και είμαι σε θέση να βάλω τη διάγνωση της καλοήθειας, πράγμα σπανιότατο στον ενήλικα. Σπανιότατο. Ένας μεικτός όγκος, τούτο θα μπορούσε κάλλιστα να είναι το τερατωματώδες του συστατικό, τούτο εδώ με τέτοια αιμορραγία, κάνα εμβρυϊκό, θα δούμε στο μικροσκόπιο. Ένα πολύ άωρο τεράτωμα είναι αυτό εδώ, το μεικτός όγκος είναι το λεγόμενο πολυεμβρίωμα, πολύ σπάνιος όγκος, αωρότατος. Να η υποστροφή, έφυγε ο όγκος, μαζεύεται εδώ, γίνεται ένα συνδετικός ιστός, μπορεί να έχει αποτιτανώσεις, να έχει κάποια σιδηροφάγα, εντάξει, αλλά ο όγκος δεν έχει φύγει για καλό. Έχει φύγει εδώ από την πρωτοπαθή αιστεία, αλλά έχει πάει και έχει κάνει μετάσταση. Συνοψίζουμε τα κομβικά σημεία. Όταν γίνεται το χειρουργείο, οφείλουμε να ξέρουμε τις τιμές των ορολογικών καρκινικών δικτών. LDH, α-φετοπρωτεΐνη και η β-υπομονάδα της χωριακής γοναδοτροπίνης. Αν έχουμε αυξημένες τιμές α-φετοπρωτεΐνης και χωριακής γοναδοτροπίνης, πρέπει να πάρουμε επιπλέον τομές. Αν δεν τις δικαιολογούν, τα ίδια ευρήματά μας τα ιστολογικά. Οι όγκοι όρχιος πρακτικά μπαίνουν όλοι και εξετάζονται όλοι λόγω της ετερογένειάς τους. Είμαστε υποχρεωμένοι να τους εξετάσουμε ολόκληρους, σε όλη τους την έκταση. Όταν είναι μεικτοί, ταυτοποιούμε τα επιμέρους συστατικά και το ποσοστό που πιάνει το καθένα επί της συνολικής εκτάσεως του όγκου, και σε αυτές τις περιπτώσεις των μεικτών όγκων μετράμε οπωσδήποτε το ποσοστό του εμβρυϊκού καρκινώματος, εφόσον το βλέπουμε φυσικά, αν υπερβαίνει ή όχι το ήμιση της εκτάσεως του όγκου, γιατί αυτό έχει προγνωστική αξία. Αναζητούμε καρκινικά έμβολα, είτε στην παρυφή του όγκου, είτε κοντά στον ινώδη τόνα ή ακόμα περισσότερο και μέσα στα αγκία του σπερματικού τόνου. Αν τα βλέπουμε τα έμβολα στο σπερματικό τόνο και είναι μέσα σε αγκία, μένει ακόμα ταφ2. Αν βλέπουμε όμως στοιχεία που διηθούν τα μαλακά μόρια του σπερματικού τόνου, τότε φυσικά είναι ταφ3. Όταν έχουμε μεικτό νεόπλασμα, πρέπει να λέμε τα αγκιακά έμβολα από ποιο συστατικό του μεικτού όγκου δικαιολογούνται. Όταν ο όγκος διηθεί κατά συνέχεια ιστού από τον όρχη το λίπος της πύλης, είναι ακόμα ταφ2. Όταν προχωρήσει όμως στον σπερματικό τόνο, γίνεται ταφ3. Σε ένα σεμίνομα θα προσέξουμε αν διηθείτε το στρώμα του αληρίου δικτύου, και το μέγεθος του είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Δείτε εδώ τα πολύ κρίσιμα μεγέθη, κάτω από 3, κάτω από 3 εκατοστά, μεταξύ 3 και 6, πάνω από 6, πάνω από 4, όλα αυτά είναι κρίσιμα μεγέθη για την πορεία ενός σεμινώματος. Το σεμίνωμα με ατυπία είναι κάτι που μας δείχνει ότι έχει μια τάση να μεταπέσει σε εμβρυϊκό καρκίνωμα. Στους μη σεμινωματώδεις όγκους έχουμε παράγοντες δυσμενούς προγνώσεως στην παρουσία των εμβόλων μέσα σε αγκία και τα προχωρημένα στάδια, από 2 και πέρα. Σε μη σεμινωματώδεις όγκους, καλό είναι να εκτιμάμε με το Ki67 τον ρυθμό των πολλαπλασιαζόμενων κυττάρων, αν είναι κάτω ή πάνω από 70%, γιατί τι νομίζετε, τι πληροφορία νομίζετε ότι αξιοποιείται εάν πούμε ότι σε έναν όγκο, μη σεμινωματώδη, τα κακοήθη γεννητικά κύτταρα που εκφράζουν το Ki67 είναι δηλαδή ενεργώς πολλαπλασιαζόμενα κύτταρα, είναι τόσο ψηλά, πάνω από 70%.
Για σκεφτείτε και τα αντίστοιχα που λέγαμε στα λεμφώματα στο προηγούμενο εξάμηνο. Βεβαίως είναι πληροφορία που αξιοποιείται για την χημειοευαισθησία αυτών των νεοπλασμάτων. Πάντα ψάχνουμε τα παρακείμενα σωληνάρια. Ωραία, πολύ σαΐνια βλέπω είστε εσείς. Τώρα με την τηλεκπαίδευση είναι καλύτερα. Γιατί αν ερχόντουσαν στο αμφιθέατρο, γινόταν τέτοια βαβούρα και όποιος ήθελε να ακούσει δεν άκουγε και δεν καταλαβαίναμε. Τώρα εδώ που τα λέμε εδώ απρόσωπα, που τα λέμε στο κουτί, που τα λέμε μέσα στο κουτί, τώρα φυσάνε, απαντάνε όλοι μια χαρά. Μπράβο. Να σας δω μετά στα περιστατικά όμως τι θα απαντήσετε. Λοιπόν, τώρα κάποιοι δείκτες, δεν θα σας ζαλίσω. Θα σας πω ένα δείκτη για το καθένα. Δεν χρειάζεται κανένας παραπάνω, αυτά είναι θέματα πια για την ειδικότητα της παθολογικής ανατομικής. Λοιπόν, είπαμε για την ενδοσωληναριακή, την in situ νεοπλασία γεννητικών κυττάρων, ένας καλός δείκτης είναι η ΠΛΑΠ. Για το σεμίνομα, ένας καλός δείκτης είναι το ΣΕΚΙΤ. Θυμάστε εκεί που λέγαμε τα γονίδια που από κάποιο σημείο και πέρα αδρανοποιούνται, που είχαμε πει στην αρχή. Για το εμβρυϊκό καρκίνωμα, ένας καλός δείκτης είναι το CD30. Και για τον όγκο του λεκυθικού ασκού είναι η γλυπικάνη. Η γλυπικάνη 3. Και όχι τόσο η α-φετοπρωτεΐνη, που δεν μας έχει πολύ καλά συνήθως χρωστικά αποτελέσματα. Ο σπερματοκυτταρικός όγκος από την ΠΛΑΠ είναι αρνητικός. Έτσι, ενώ στο σεμίνομα βγαίνει, αν χρειαστεί να διαφοροδιαγνώσουμε αυτούς τους δύο όγκους, που είναι πολύ σημαντικό, γιατί είπαμε αυτός ο σπερματοκυτταρικός όγκος είναι πρακτικά καλοήθους πορείας. Δείτε εδώ το σεμίνομα, βλέπετε εδώ που μεταπίπτει σε μια περιοχή με πολύ πιο κύτταρα, πάρα πολύ κύτταρα έτσι πιο άγρια. Είναι μεικτός όγκος, σεμινοματώδης και εδώ εμβρυϊκό καρκίνωμα, άρα αντιμετωπίζεται σαν μεικτός. Σαν να ήταν μη σεμινοματώδης δηλαδή, αφού υπάρχει και άλλο στοιχείο εδώ. Γιώργο, θα αφήσεις τα κλειδιά. Ας τα κλειδιά θα τα κλειδώσω εγώ μετά. Λοιπόν, είπαμε το CD30 για το εμβρυϊκό καρκίνωμα και το σεμίνομα το ΣΕΚΙΤ. Έτσι, δύο δείκτες. Όταν είναι μεταστατικό, πώς θα ξεχωρίσουμε ένα εμβρυϊκό καρκίνωμα από ένα μεταστατικό καρκίνωμα, γιατί αυτοί οι όγκοι μεθύστανται εκτός του όρχεως. Κοιτάμε δείκτες επιθυλιακούς, που βγαίνουν ας πούμε σε ένα μεταστατικό καρκίνωμα, αλλά δεν βγαίνουν σε έναν όγκο γεννητικών κυττάρων του τύπου του εμβρυϊκού καρκινώματος, και τον δείκτη OCT34, που δεν θα βγει σε ένα μεταστατικό καρκίνωμα σωματικού τύπου, αλλά θα εκφραστεί σε ένα εμβρυϊκό καρκίνωμα που προέρχεται. Ναι, ξέρω Γιώργο, ναι, ευχαριστώ. Το καλό. Θα βγει σε ένα, το OCT34 θα βγει σε έναν όγκο γεννητικών κυττάρων άωρο. Δηλαδή, το OCT34 βγαίνει στην in situ νεοπλασία, στο σεμίνομα και στο εμβρυϊκό. Μάλιστα. Εδώ είναι κύτταρα, μοιάζουν με σεμίνομα, αλλά τόσο αυτό εδώ το υλικό που βλέπετε να εναποτίθεται έτσι, το λεγόμενο τύπου βασικών μεμβρανών υλικό, μου κλονίζει λίγο τη διάγνωση του σεμινόματος. Τι άλλο δεν βλέπω εδώ που θα ήθελα να το δω στο σεμίνομα, τι άλλο δεν βλέπω. Δεν βλέπω λεμφοκύτταρα και ινώδη διαφραγμάτια. Αντίθετα, βλέπω ένα μικροκυστικό πρότυπο που μου λέει αυτό εδώ είναι όγκος του λεκυθικού ασκού. Κάνε και μια γλυπικάνη 3, θετική βγαίνει, επαληθεύεις. Άρα η διαφοροδιάγνωση του όγκου του λεκυθικού ασκού στηρίζεται στη γλυπικάνη 3. Αναφορικά με την α-φετοπρωτεΐνη, η έκφρασή της μπορεί να είναι ασθενής ανοσοϊστοχημικά ή εστιακή ή ακόμα και απούσα. Από την άλλη, το εμβρυϊκό καρκίνωμα, είπαμε κλασικά, δεν βγάζει την α-φετοπρωτεΐνη ούτε τη γλυπικάνη και φυσικά το ίδιο δεν βγάζει και το σεμίνομα. Το OCT34 το βγάζει το σεμίνομα και το εμβρυϊκό, δεν το βγάζει ο όγκος του λεκυθικού ασκού. Μεταστατική όγκη από όγκων γεννητικών κυττάρων, το OCT34 είναι ένας καλός δείκτης, έτσι. Και το SAL4, όταν βγαίνουν αυτοί οι δυο, σκέφτεσαι ή σεμίνομα ή εμβρυϊκό καρκίνωμα, οπότε προχωράς με SEKIT για το σεμίνομα που πρέπει να είναι θετικό, CD30 για το εμβρυϊκό καρκίνωμα που πρέπει να είναι θετικό. Αν βγαίνει μόνο το SAL4, πιθανολογείς τον όγκο λεκυθικού ασκού, οπότε ζητάς τη γλυπικάνη, ή πιθανολογείς το χωριοκαρκίνωμα, οπότε ζητάς τη χωριακή γοναδοτροπίνη, ανοσοϊστοχημικά για να το αποδείξεις. Κλινική αξιολόγηση. Έχουμε έναν όγκο. Είναι σεμινοματώδης ή μη σεμινοματώδης.
αυτή η μη σεμινοματώδης κατηγορία, η οποία συμπεριλαμβάνει και τους μικτούς όγκους που έχουν σεμινοματώδες συστατικό, αλλά έχουν και μη σεμινοματώδες, δεν πάει καλά. Δεν είναι ακτινοάντοχη, είναι πιο επιθετική. Γενικά όμως οι όγκοι εν γέννη είναι οι άσημοι, ακόμα και αν είναι προχωρημένου σταδίου. Είναι μια από τις περιπτώσεις που οι χειρισμοί οι ογκολογικοί επιφέρουν την ίαση αυτών των ασθενών, οι περισσότεροι φυσικά των οποίων είναι νέοι άντρες. Τώρα, όταν έχουμε κλινικό στάδιο 1, υπάρχει πιθανότητα να έχει δοθεί από απομακρυσμένη μετάσταση. Αν βρούμε έμβολα, το φοβόμαστε αυτό. Άρα στην πρωτοπαθή εστία, επισταμένως ζητάμε, ελέγχουμε τα έμβολα. Θα γίνει στενή παρακολούθηση σε έναν άρρωστο που δεν έχει έμβολα και έχει μικρή έκταση σε ένα εμβρυϊκό καρκίνωμα που είπαμε αν ξεπερνάει το ίμιση της εκτάσεως, μπορεί να γίνει ένα πρωτόκολλο στενής παρακολούθησης υπό προϋποθέσεις, που θα στηριχθούν και πολύ σε αυτά που λέμε εμείς στην έκθεσή μας. Αν υπάρχει υποστροφή, πλήρης ή μερική, είναι ένα στοιχείο το οποίο εκτιμάται κλινικά, γιατί αυτό που έχει υποστρέψει και που εσύ δεν το βλέπεις στον όρχη, δεν ξέρεις αν είναι το ίδιο με αυτό που βλέπεις. Δηλαδή μπορεί να έχει υποστρέψει ένα συστατικό που ήταν μη σεμινοματώδες σε ένα σεμίνομα αμυγές. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχεις κάνει εσύ λάθος, αλλά αφού έχει υποστρέψει και έχει δώσει τη μετάσταση, εσύ που βλέπεις τον όρχη δεν μπορείς να το δεις αυτό. Άρα έχει σημασία αυτό. Είπαμε για την παρουσία των συγκητιοτροφοβλαστικών κυτάρων, που εκτός από το χωριοκαρκίνωμα που συνηθέστατα έχει διφασικό πρότυπο, απαντά και σε ιστολογικές ποικιλίες άλλες όγκων γεννητικών κυτάρων, στα σεμινώματα, όπου αυξάνει μέτρια την χωριακή γοναδοτροπίνη στον ορό, συνήθως όχι πάνω από 1000, οπότε δεν έχει και κλινική σημασία. Αντίθετα, αν βλέπεις αυξημένη την α-φετοπρωτεΐνη σε ένα αμυγές σεμίνομα, είπαμε μήπως υπάρχει ένας μη σεμινοματώδης όγκος, που μπορεί να είναι εκεί και να μην τον έχεις πιάσει εσύ στον όρχη, να έχει δώσει μετάσταση, ή είπαμε να υπάρχει γενικά υπατική νόσος, είτε μετάσταση από το σεμίνομα, είτε άλλη υπατική νόσος. Η in situ νεοπλασία γεννητικών κυτάρων αποδεικνύει το κακό ήθες δυναμικό, ανεξάρτητα των μορφολογικών του χαρακτηριστικών. Το τεράτωμα στον ενήλικα είπαμε ότι έχει μεταστατικό δυναμικό, άσχετα από το πόσο καλοήθης φαίνονται οι ιστοί, γιατί έχει περάσει από την in situ νεοπλασία γεννητικών κυτάρων, άρα είναι πολύ επισφαλής η εκτίμηση ενός τέτοιου υλικού στην ταχεία βιοψία, δεν μπορεί να εκτιμηθεί. Και πάρα πολύ σημαντικά να τυποποιούμε τους μεταστατικούς όγκους γεννητικών κυτάρων μετά από την αρχική χημειοθεραπεία, κατά πόσον πρόκειται για μεταστατικό ή πολυματικό τεράτωμα ή μη τερατωματώδη όγκο. Δηλαδή, ο βιώσιμος μεταστατικός ιστός, κατά πόσον αντιστοιχεί σε τεράτωμα ή σε μη τερατωματώδη όγκο. Γιατί αν είναι αμιγώς τερατωματώδης η μετάσταση, βγαίνει μόνο με το χειρουργείο. Γιατί έτσι όπως είδατε τα τερατώματα, που σας έδειξα μερικά τερατώματα, γιατί λέτε ότι δεν επιδέχονται χημειοθεραπευτικών χειρισμών? Ποιο είναι εκείνο το στοιχείο που καθιστά ένα τεράτωμα να έχει αντοχή και να μην το πιάνει χημειοθεραπεία? Ποιο λέτε? Για θυμηθείτε τα είδη των ιστών που είδαμε. Έχουν όριμους ιστούς, βεβαίως. Αφού είναι όριμους ιστούς, δεν έχει πιθανότητα να δουλέψει η χημειοθεραπεία. Ενώ αν έχουμε άλλες ποικιλίες μεταστατικών όγκων, ογκολεκυθικού ασκού, εμβρυϊκό καρκίνωμα, παίρνουν αυτοί, επιδέχονται επιπρόσθετη χημειοθεραπεία. Όταν λοιπόν βλέπουμε τεράτωμα σε μια υπολοιματική μάζα, πρέπει να το καθαρούμε τελείως καλά, να το βγάζουμε το τεράτωμα, γιατί αν αφήσουμε μέσα τεράτωμα και δεν έχει βγει επί υγιών ορίων, πάντα παίζει το σενάριο να γίνει η μετατερατωματώδης μετάπτωση σε μια σωματικού τύπου κακοήθη νεοπλασία, που τότε είναι ένα πολύ σοβαρό ογκολογικό πρόβλημα για τον ογκολόγο που θα χειριστεί τον ασθενή. Καλά, εκτός από τα γεννητικά κύτταρα είναι και κάποιοι σπάνιοι όγκοι από κύτταρα Σέρτολη, κύτταρα Λέιντιχ, κάποιοι μεικτοί όγκοι από τέτοια κύτταρα και γεννητικά κύτταρα όπως το γοναδοπλάστωμα, σπάνιοι όγκοι του αποχετευτικού δικτύου όπως της επιδιδυμίδος. Οι παραορχικοί όγκοι θα μας απασχολήσουν λίγο στα περιστατικά μας, οι όγκοι δηλαδή από δομές εκτός του όρχεως, μεσεγχηματογενείς όγκοι και δευτεροπαθείς μεταστατικοί όγκοι. Συνήθως όταν βλέπεις όγκο όρχειο σε έναν ενήλικα, τι σκέφτεσαι?
ή μεταστατικό όγκο, οπότε ρωτάς το ιστορικό, ή αυτόν το σπάνιο τον όγκο, τον σπερματοκυταρικό όγκο που είπαμε είναι σπάνιος και γενικά καλοήθης. Τι άλλο μπορεί να είναι? Ένας όγκος που να έχει έρθει απ' αλλού στον όρχη, σε έναν ενήλικο όταν βλέπεις όγκους ενήλικα ασθενή μεγάλης ηλικίας εννοώ, ξέρω εγώ 60-70, δεν παίζει τώρα να είναι των γεννητικών κυτάρων, εντάξει, εκτός από το σπάνιο σπερματοκυταρικό όγκο, κανένα λέμφωμα σκέφτεσαι, μήπως είναι κακοήθεια του λεμφικού που εμπλέκει τον όρχη ή κάποια άλλη μεταστατική κακοήθεια. Άρα όγκος όρχεος σε υπερήλικα, πέραν της ηλικίας ας πούμε, που απαντούν οι όγκοι γεννητικών κυτάρων, σκεφτόμαστε και το μεταστατικό όγκο στον όρχη, σαν το συνηθέστερο σενάριο. Και σε μια σύνοψη τα ερωτήματα που είδαμε, συμβολή της ανοσοϊστοχημίας, είπαμε για την ηλικία πόσο παίζει ρόλο στον όγκο του λεκυθικού ασκού και στο τεράτωμα, το μέγεθος του όγκου, στο να καταλάβουμε αν είναι σεμινωματώδης ή μη σεμινωματώδης, να δούμε τι διηθεί και φυσικά αν αναγνωρίζεται η in situ νεοπλασία γεννητικών κυτάρων, είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο περιστατικό. Οπότε ολοκληρώσαμε τώρα το μάθημα της θεωρητικής μας ας πούμε παράδοσης για τους όγκους γεννητικών κυτάρων και θα αρχίσουμε τώρα σιγά σιγά να βλέπουμε τα περιστατικά. Να ρωτήσω όμως εδώ την κυρία Δαλιάνη, θέλετε να κάνετε μήπως κάποιο σχόλιο έτσι γενικό πριν αρχίσουμε στα περιστατικά, να πείτε κάποια πράγματα? Νομίζω ότι ήταν πολύ ξεκάθαρο. Ωραία, οπότε θα μιλήσουμε πια επί των περιστατικών. Έτσι. Θα μιλήσουμε επί των περιστατικών. Πάνω σε αυτά που είπαμε μέχρι στιγμής, έχετε κάποια απορία πριν διακόψουμε και πούμε τα περιστατικά? Θέλετε να με ρωτήσετε κάτι πάνω στο θεωρητικό κομμάτι, γιατί τώρα πια θα βλέπουμε εικόνες και βάσει αυτών που έχουμε ακούσει στο κομμάτι το θεωρητικό θα σχολιάζουμε τις εικόνες μας. Ωραία. Δεν βλέπω κάτι. Έτσι να δω ποια είναι ακριβώς η σημασία της LDH. Καλύτερα να το απαντήσει αυτό η κυρία Δαλιάνη ως ειδικότερη μου. Είναι περισσότερο ένας δείκτης φορτίου νόσου, όχι διάγνωσης. Δηλαδή σε μεγαλύτερο στάδιο νόσου περιμένουμε ψηλότερη LDH και γι' αυτό είναι και στο σύστημα σταδιοποίησης. Μπαίνει μέσα και αυτό. Μπαίνει μέσα στη σταδιοποίηση, στο σταδιοποίηση των δικτών. Δεν μας διαφοροδιαγνώσκει σε μήνωμα από μη σε μήνωμα. Μάλιστα. Είναι δείκτης φορτίου νόσου. Τον παρακολουθούμε πιο πολύ, τον εκτιμούμε για να πω την αλήθεια στην αρχική διάγνωση για τη σταδιοποίηση. Στην παρακολούθηση υποχημειοθεραπεία δεν είναι καλός δείκτης, γιατί αν δώσεις αυξητικό παράγοντα για τα λευκά, ανεβαίνει η LDH. Γιατί παράγεται από κύτταρα του ομοποιητικού συστήματος. Μάλιστα. Γενικά σαν δείκτης... Παλιά στην Αμερική που κάναμε ισοένζημα LDH, που είναι 5 στον ορό, από 1 ως 5, το 1 ήταν πιο ειδικό και για παρακολούθηση. Αλλά επειδή τώρα δεν το κάνουμε στην κλινική πράξη, πιο πολύ σημασία έχει στην αρχική σταδιοποίηση. Ναι. Άσχετα από το πεδίο αυτό των νεοπλασμάτων του όρχεως. Επειδή αυτός είναι ένας δείκτης που μπαίνει στο πλαίσιο ενός γενικού βιοχημικού ελέγχου, ελέγχεται και αυτός. Σε τι άλλες περιπτώσεις μπορεί να είναι αυξημένο? Καταρχάς, σε πολλά νεοπλάσματα του λεμφικού ιστού και είναι και δείκτης στη σταδιοποίησή τους. Μάλιστα. Σε λοιμώξεις ανεβαίνει. Σε λοιμώξεις. Είναι πολύ μη ειδικός δείκτης. Όποτε δώσει αυξητικό παράγοντα για οποιοδήποτε λόγο λευκών θα ανεβεί. Μάλιστα. Γι' αυτό λέω δεν είναι τόσο δείκτης στην παρακολούθηση όσο στην αρχική σταδιοποίηση. Απλώς εδώ τον αξιολογούμε και τον λέμε εμείς εδώ, γιατί έχουμε και το έβριμα ότι υπάρχει όγκος. Δηλαδή υπάρχει όγκος στον όρχη, ο οποίος έχει γίνει αντιληπτός κλινικός ή απεικονιστικός, έχει επιβεβαιωθεί, οπότε σε αυτή την περίπτωση μετράτε με αυτό το σκεπτικό. Έτσι. Άλλη ερώτηση πριν περάσουμε στα περιστατικά? Ωραία. Μάλιστα. Τώρα, να διακόψω εδώ το πρώτο κομμάτι που είναι το θεωρητικό